Φίλες και φίλοι, καλό βράδυ σε όλους. Είμαστε ξανά κοντά σας με τον κώδικα μυστηρίων για ακόμη ένα βράδυ Σαββάτου από τη φιλόξενη συχνότητα του Άστρα. Ξεκινήσαμε, φίλες και φίλοι, για τη φετινή τηλεοπτική σεζόν. Για 12η χρονιά ο τηλεοπτικός κώδικας μυστηρίων είναι κοντά σας από τη συχνότητα του Άστρα. Πριν από δύο Σάββατα, λοιπόν, κάναμε τηλεοπτική πρεμιέρα. Τρίτη εκπομπή για εφέτος, σεζόν τηλεοπτική 2023-2024. Και θα μας κάνουν καλό ποδαρικό, μπορούμε να το λέμε ακόμη, είναι αρχή της εκπομπής, οι καλεσμένοι που θα έχουμε και απόψε. Θα είναι κοντά μας το πρώτο μέρος της εκπομπής ο κύριος Γιώργος Τσαγκρινός, ένας πολύ παλιός ερευνητής και θρύλος στον χώρο της έρευνας σε σχέση με την αρχαία ελληνική γραμματεία και την αναζήτηση στην Ελλάδα. Τον έχουμε φιλοξενήσει αρκετές φορές στο παρελθόν, τον κύριο Τσαγκρινό. Θα μιλήσουμε για πολλά θέματα μαζί του, κυρίως για το Μεσανατολικό, τις προεκτάσεις του. Θα δούμε και κάποια θέματα όμως και κάποια βίντεο στη συνέχεια που έχουν σχέση με την ψηφιοποίηση που έρχεται στον πλανήτη. Και πιστεύω θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η κουβέντα που θα κάνουμε με τον κύριο Τσαγκρινό. Στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα είναι μαζί μας ο κύριος Απολλώνιος Καραβασίλης, ο γνωστός δάσκαλος αρχαιοελληνικής μουσικής, με τον οποίο θα μιλήσουμε επίσης σε φόλη της ύλης και θα θέσουμε στο επίκεντρο κυρίως θέματα που έχουν να κάνουν με την αρχαία Ελλάδα και την ελληνική γλώσσα. Και στο τρίτο μέρος της εκπομπής θα συνεχίσουμε και θα δούμε και άλλα θέματα που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πάμε τώρα να συνδεθούμε με την Αθήνα και τον κύριο Τσαγκρινό, ο οποίος είναι στην άλλη άκρη της σύνδεσής μας. Αγαπητέ Γιώργο, καλημέρα. Ευχαριστώ που είσαι στον κώδικα μυστηρίων και μας κάνεις και εσύ καλό ποδαρικό, γιατί όπως είπα, είναι η τρίτη εκπομπή. Πριν από δύο Σάββατα ξεκίνησα και τηλεοπτικά. Γεια σου Βασίλη, γεια σας σε όλες και σε όλους. Και χρόνια πολλά για το τις 26 του 1912, 26 Οκτωβρίου του 1912 απελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη. Ανήμερα του Αγίου Δημήτρη. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και έχουμε και σήμερα 28 Οκτωβρίου, οπότε είναι δύο ιερές μέρες και δύο για τον ελληνισμό. Έχεις δίκιο. Βασίλη, τώρα η αλήθεια είναι ότι αν και δεν θα ήθελα να μιλήσουμε για πόλεμο, οι καταστάσεις μας αναγκάζουν, γιατί αυτό που συμβαίνει, ενώ παλιά λέγαμε τουλάχιστον τη δεκαετία 60, 70 και 80, ήταν αυτό που κυριαρχούσε το make love not war, και με τον ένα ή τον άλλο τρόπο τα πράγματα σχετικά πηγαίνανε εν ειρήνη. Ναι. Δυστυχώς τα πράγματα τώρα εδώ και κάποια χρόνια έχει το τοπίο τελείως γίνει ομικλώδες και έχει γκριζώσει όσο έχει μαυρίσει. Μάλιστα. Άρα και λοιπόν... πόλεμο και ξανά πόλεμο και ξανά πόλεμο. Άρα λοιπόν από τα, κινήματα της δεκαετίας του 60, οι πιο παλιοί θα θυμούνται με τους hippies και το make love not war, που δημιουργήθηκαν ολόκληρα κοινωνικά ρεύματα τότε. Τώρα καταντήσαμε σήμερα να έχει φύγει αρκετά το πρώτο συνθετικό, θα λέγαμε. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Τώρα είναι γορ και πάλι γορ και πάλι γορ. Δηλαδή δεν το προλαβαίνεις. Ας πούμε κιόλας ότι και αυτά τα κινήματα, τα οποία το πιο αντιπροσωπευτικό ήταν και οι beatniks, αλλά περισσότερο ήταν οι hippies, ήταν κινήματα φιλελληνικά, γιατί τότε υπήρχε ο πόλεμος του Βιετνάμ. Τελικά πολύ βοήθησαν και η μουσική και η τέχνη, και ειδικά η μουσική και η στίχη από τα τραγούδια, να μπει ένα τέλος, να αναγκάσουν δηλαδή τις εξουσίες, που οι εξουσίες όταν ο κόσμος επαγρυπνεί εξαναγκάζονται και φέρνουν κάποιο τέλος, ειδικά στους πολέμους, επειδή δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι πέρασε αυτό και δεν ήταν μόνο λόγω του πολέμου του Βιετνάμ, αλλά ήταν και ότι είχε τελειώσει και ο πόλεμος του 45, μια δεκαετία πριν περίπου, και ο κόσμος δεν ήθελε άλλο πόλεμο. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο τώρα πρέπει να πω ότι έχουμε φτάσει πλέον στις εποχές όπου έχουμε μόνο πόλεμο και άλλο πόλεμο και άλλο πόλεμο. Το make love not war δεν ισχύει πια, όπως είπαμε, αλλά ισχύει το war και πάλι war και πάλι war. Φτάνουμε λοιπόν τώρα σε αυτή την περίπτωση όπου προκύπτει ξαφνικά και φαινομενικά από το πουθενά μια επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ. Ναι. Από το πουθενά θα πεις δεν είναι ακριβώς έτσι, διότι υπάρχουν αιστείες εκεί σχεδόν μόνιμα. Ναι, αλλά τέτοιος χαμός για να φτάσει σε πόλεμο κανονικότατο δεν έχει ξαναεπάρξει εδώ και κάποιες δεκαετίες τουλάχιστον. Ναι. Σε αυτό, για να κατανοήσουμε, θα εξηγήσω και εγώ, θα κάνω μια ανάλυση, αξίζει να ακούσουμε ένα ηχητικό
από ένα καλό φίλο, είναι γύρω στο 1,5 λεπτό, 1,40, 1 λεπτό και 40 δευτερόλεπτα, για να μπείτε μέσα στην ουσία αυτό που λέει ο άλλος. Ο άλλος θα το δούμε λοιπόν. Από άλλη οπτική. Θα το δούμε, θα περάσουμε να το δούμε, αλλά αυτό έχει να κάνει γενικότερα και με ένα μοντέλο κοινωνίας που έρχεται, έτσι δεν είναι, με την ψηφιοποίηση παράλληλα το βίντεο που θα δούμε ευθύς αμέσως. Κοίτα να δεις, αυτό το συγκεκριμένο βίντεο, ναι, έχει να κάνει με το ότι αυτό που θα λέγαμε, όπα ρε παιδιά, όπα, ναι, και εμείς με την Παλαιστίνη οι άνθρωποι να έχουν πατρίδα, να μην έχουν καταπίεση, να ζήσουν σε καθεστώς ελευθερίας, ναι, και εμείς. Αλλά για κάτσε, οι άλλοι τι είναι, δηλαδή, πού είναι. Και αποδεικνύεται τελικά ότι, από ό,τι κάνει και ανάλυση ο φίλος, πολύ καλή και συγκεκριμένη, ότι επειδή μετά την συνάντηση του Σεπτεμβρίου του 23, το G20 στο Νέο Δελχή στην Ινδία, μπήκανε νέα σχέδια, νέες οπτικές για ένα νέο κόσμο που θα φτάνει από την Ινδία, θα περνάει από κάποιες αραβικές χώρες, θα περνάει από Ισραήλ, Κύπρο, Ελλάδα και θα βγαίνει Ευρώπη. Ναι. Αυτό φυσικά ήταν ένα σχέδιο το οποίο, με το που ακούστηκε, χαροποίησε όλους όσους έχουν σχέση με αυτή την πορεία, αλλά δεν χαροποίησε καθόλου την Τουρκία και καθόλου και την Κίνα, αλλά ιδιαίτερα την Τουρκία. Μάλιστα. Γιατί είναι εκτός. Ωραία, λοιπόν, άνω τελεία, να περάσουμε να δούμε το βίντεο και θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγο. Πάμε να το δούμε. Ναι. Άρθρο της Καθημερινής από 22 Σεπτεμβρίου του 2023. Νετανιάχου, η συμφωνία με τη Σαουδική Αραβία θα δημιουργήσει μια νέα Μέση Ανατολή. Ο Νετανιάχου χαρακτήρισε πρόδρομο της συμφωνίας εξομάλυσης του 2020 μεταξύ του Ισραήλ και των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων και του Μπαχρέιν. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Μπενιαμίν Νετανιάχου δήλωσε ότι η χώρα του βρίσκεται στο κατόφλι μιας ιστορικής συμφωνίας με τη Σαουδική Αραβία, προβλέποντας ότι θα μπορούσε να αναδιαμορφώσει τη Μέση Ανατολή. Ο Νετανιάχου χαρακτήρισε πρόδρομο της συμφωνίας εξομάλυσης του 2020 μεταξύ του Ισραήλ και των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων και του Μπαχρέιν, γνωστές ως συμφωνίες του Αβραάμ. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Οι συμφωνίες του Αβραάμ προανήγγυλαν την αυγή μιας νέας εποχής ειρήνης, είπε. Πιστεύω ότι βρισκόμαστε στο κατόφλι μιας πιο μεγάλης εξέλιξης. Μια ιστορική συμφωνία μεταξύ του Ισραήλ και της Σαουδικής Αραβίας, μια τέτοια ειρήνη θα βοηθήσει πολύ προς τον τερματισμό της αραβο-ισραηλινής σύγκρουσης. Θα ενθαρρύνει άλλα αραβικά κράτη να ομαλοποιήσουν τις σχέσεις τους με το Ισραήλ. Θα ενισχύσει τις προοπτικές ειρήνης με τους Παλαιστίνιους. Θα ενθαρρύνει μια ευρύτερη συμφιλίωση μεταξύ του Ιδαϊσμού και του Ισλάμ. Επιστρέφουμε από το βίντεο που μόλις παρακολουθήσαμε. Δεν ξέρω αν θες να κάνεις κάποιο σχόλιο, Γιώργο, και έχουμε για ακόμη ένα βίντεο που μας έχεις αποστείλει. Θέλω να μου πεις και για το δεύτερο βίντεο. Θα κάνω ένα σχόλιο και θα ακούσουμε και το άλλο βίντεο ηχογραφημένο. Οπότε, κοιτάξτε να δείτε τώρα τι ισχύει. Αν λοιπόν τα πράγματα είναι έτσι και όντως το Ιράν είναι πίσω, δηλαδή ότι το Ιράν δραστηριοποίησε τη Χαμάς και τη Χεζμπολάχ, ναι, ότι είναι δηλαδή δάχτυλος του Ιράν που το παίζει τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται και πώς γίνανε όλα αυτά. Είναι το Ιράν λοιπόν από πίσω που έχει κινήσει τα νήματα και από ό,τι φαίνεται αυτό το πράγμα μάλλον πάει για κλιμάκωση. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Επειδή, εντάξει, μπορεί να τα φωτώνουν τώρα στον Νετανιάχου που και αυτός δεν είναι αθώα περιστερά, αλλά έχουν περάσει στο άλλο επίπεδο και του τα έχουν φορτώσει όλα. Έχει γίνει μαύρη γάτα. Λοιπόν, αυτό το πρόβλημα, επειδή μάλλον τίνει να κλιμακωθεί και έτσι μάλλον φαίνεται, πρέπει, αν γίνει κάτι, να γίνει η παρέμβαση τώρα. Γιατί
κοιτάξτε τώρα και σε πρακτικό επίπεδο τι προκύπτει. Εμείς έχουμε το Δεκέμβριο με την Τουρκία συνάντηση για κορυφής που λέμε στη Θεσσαλονίκη και όλα αυτά. Ναι. Δεν θα πάμε να πούμε τώρα. Η Τουρκία ήδη βρίσκεται σε κόντα και με την Αμερική και δεν το συζητώ με το Ισραήλ που υποτίθεται κάπου έβρισκε και η Τουρκία μια άκρη. Τίποτα. Έχει τελείως το δράμα, έχει ξηρωθεί. Έχει γίνει κουρέλια. Οπότε η Τουρκία τώρα με κριτήριο και προσπάθεια να προσεγγίσει τη Δύση και αυτό έχει κουρελιαστεί, είναι μια Τουρκία η οποία δεν έχει σχέση με τη Δύση. Θα πάμε δηλαδή στη Θεσσαλονίκη τώρα το Δεκέμβριο και θα συζητήσουμε τι. Θα λέμε το τρομοκρατικό ΠΚΚ των Κούρδων και η καλή και μια χαρά αθώα περιστερά Χαμάς. Είναι δυνατόν. Δηλαδή το πράγμα αλλάζει, αλλάζει τόσο πολύ και τόσο ριζικά που πρέπει να ξαναδούμε και να ξαναδούμε αυτό και δεν ξέρω αν έχουμε τον χρόνο. Μιλάς λοιπόν για ορατό κίνδυνο του ακραίου ισλαμισμού, δηλαδή για ολόκληρη τη Δύση. Ναι ρε Βασίλη, γι' αυτό λέω. Κοιτάξτε να δείτε, σε πρώτο επίπεδο, και το λέω αυτό γιατί στη ζωή μου έχω περάσει και από κάποιες περιοχές της γνώσης και των μυστικιστικών ταγμάτων και όλα αυτά, σε μια φάση βρέθηκα σε κάπου ένα ασιατικό έτσι, τάγμα και είχα περάσει μια αρκετά δύσκολη μίση. Και μαζί με κάποιους άλλους οι οποίοι ήταν φίλοι μου, παρέα φίλο μου. Στο τέλος δώσανε κάποια χαρτιά όπου κάνανε αποσυμβολισμό της μίσης του τι περάσαμε να κατανοήσουμε. Διαβάζω αυτά που διαβάσανε τα παιδιά τα άλλα, οι απλοί μίστες, και μετά διαβάζω και κάθε το δικό μου. Οι απλοί μίστες διαβάζανε ευχολόγια και όμορφα λόγια και ωρεοποιημένα πράγματα και εγώ διάβασα κάποια πράγματα και λέω ρε, αυτό είναι πίσω από αυτό το τάγμα. Αυτό το άγριο πράγμα που αυτή τη στιγμή διαβάζω, αυτό το πράγμα είναι και προσέχει άλλη μορφή. Έτσι είναι και το Ισλάμ. Λέει, ξέρω εγώ, ελεήμων, ποιος ελεήμων. Ποιος ελεήμων. Και οι περισσότεροι προκύπτουν, κι αν είναι δυνατόν, σταδιακά έτσι. Έχω φίλο που ήταν στην Αγγλία, εκεί γύρω στο 71-72, εκεί, μέχρι και τέλη της δεκαετίας του 70, και μου έλεγε ότι όλοι εκεί που συναντούσε από την περιοχή της Μέσης Ανατολής, ενώ Άραβες, Παλαιστινοί, όλοι ήταν λίγο πολύ αριστεροί, αριστεριστές. Τέτοιας μορφής επιλογές είχαν κάνει ιδεολογικές. Και τώρα ξανασυνάντησα κάποιους από αυτούς πριν κάνα δύο χρόνια, τρία, και έχουν γίνει λίγο όλοι Ισλαμιστές. Πάνε τα μαξιστηλίκια, πάνε όλα. Και επειδή, όπως είπα πριν το παράδειγμα με τη μυητική διαδικασία, το Ισλάμ βγάζει το ελεήμον προς τα έξω, ότι ξέρω εγώ ο Αλάχ και ο που συμπονά τον κόσμο, και από μέσα θεωρεί ότι το να σε σκοτώσουν σου κάνουν καλό, γιατί δεν αξίζεις να ζεις αν δεν είσαι Ισλαμιστής. Το πίσω. Αυτό που διάβαζα εγώ και οι άλλοι απλοί θνητοί δεν το διαβάζανε. Η ανάλυση, η μυητική ανάλυση, όπως το διάβαζα εγώ, ήταν ένα άγριο πράγμα. Και άλλοι διαβάζαν κάτι που ήταν μια χαρά, νηπιαγωγείο. Λα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε τώρα. Πάμε να δούμε για το δεύτερο το βιντεάκι που μας έχει στείλει. Ξανά νοτελεία. Λοιπόν, να δούμε και το δεύτερο βιντεάκι. Ναι. Ωραία. Ας δούμε και το δεύτερο βιντεάκι. Πάμε να το δούμε τώρα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο γιατί είναι σύντομο. Να μας το σχολιάσεις μετά και να συνεχίσουμε. Πάμε. Ναι. Έναντι του εβραϊκού κράτους. Για ποιον λόγο ξεκίνησε ο πόλεμος της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ? Για να δώσουμε απάντηση σε αυτό το ερώτημα, πρέπει να ερευνήσουμε τη γενικότερη μετάλλαξη του διεθνούς συστήματος. Κατά την λήξη της Συνόδου Κορυφής των G20 στην Ινδία, ο Ινδός Πρωθυπουργός στις 10 Σεπτεμβρίου ανακοίνωσε την έναρξη του προγράμματος IMEC, δηλαδή την έναρξη της δημιουργίας ενός ενιαίου εμπορικού, τεχνολογικού και ηλεκτρικού διαδρόμου διασύνδεσης της Ινδίας με την Ευρώπη. Ο διάδρομος αυτός θα πέρναγε από την Ινδία, από τα αραβικά κράτη, το Ισραήλ, την Κύπρο, την Ελλάδα και θα κατέληγε στην ευρωπαϊκή αγορά. Το πρόβλημα εδώ πέρα όμως ήταν ένα. Το πρόβλημα ήταν οι σχέσεις μεταξύ του Ισραήλ και των αραβικών κρατών. Επιτευχθεί αυτή η συμφωνία, έπρεπε το Ισραήλ και η Σαουδική Αραβία να υπογράψουν συμφωνίες ειρήνης και αναγνώρισης των μεταξύ κρατών.
Ποιοι θα έβγαιναν όμως ζημιωμένοι από αυτή την διασύνδεση? Ζημιωμένοι θα έβγαιναν η Κίνα, το Ιράν και η Τουρκία. Η Κίνα διότι θα φτιαχνόταν ένα συστημικό αντίβαρο έναντι του κινέζικου δρόμου του μεταξιού που ενώνει την Κίνα με τα Ευρασιατικά Βαλκάνια, την Τουρκία και την Ευρώπη. Το Ιράν διότι μέσω της συμφωνίας Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας θα λυνόταν de facto το Παλαιστινιακό εναντίον του Ιράν. Και η Τουρκία διότι θα έμενε τελείως εκτός από τους φορείς ισχύως των αραβικών κρατών. Έτσι, το Ιράν ενεργοποίησε τις παραστρατιωτικές δυνάμεις του, τη Χαμάς και τη Χεζμπολάχ, και τις συνολικές τους δραστηριότητες στη Μέση Ανατολή εναντίον του Ισραήλ και είδαμε την έναρξη των επιχειρήσεων έναντι του εβραϊκού κράτους. Λοιπόν, επιστρέψαμε από το δεύτερο βίντεο. Γιώργο, θέλω το σχολιασμό σου και για αυτό το δεύτερο. Ήταν αυτά τα δύο βίντεο που μας έχεις αποστείλει και τα δείξαμε. Τι έχεις να σημειώσεις? Λοιπόν, το δεύτερο είναι αυτό που λέω εγώ και στην ουσία δεν το λέω εγώ, διαβάζω από την Καθημερινή κάτι που είχε γραφτεί ένα μήνα πριν, τέλος Σεπτεμβρίου. Προσέξτε, όλα αυτά είναι κοντά κοντά. Πολύ κοντά είναι, κοιτάξτε, πολύ κοντά είναι το ότι έρχεται ο Μόντι, ο Πρωθυπουργός της Ινδίας, τέλη Αυγούστου στην Ελλάδα. Ναι. Μετά, εκεί προς τα τέλη Σεπτεμβρίου, μέσα με τέλη Σεπτεμβρίου, γίνεται το G20 στο Νέο Δελχή στην Ινδία. Και μετά, περίπου ένα μήνα πριν, τώρα τέλη Σεπτεμβρίου, ένα μήνα περίπου πριν από σήμερα, γράφει η Καθημερινή ένα άρθρο, το οποίο είναι το άρθρο που μόλις σας διάβασα και όπως ακούσατε, τι τονίζει? Τονίζει ο Νετανιάχου ότι αυτή είναι η προσπάθεια που γίνεται, δηλαδή η προσπάθεια ενός κόσμου που θα μπορέσει να βρει ειρήνη και γαλήνη, και όπως ακούσατε λέει ότι και καλό είναι, επίσης ιδιαίτερα καλό, το ότι μπορούμε να βρούμε χτίζοντας και με συγκεκριμένο τρόπο και βήματα και κάτι, μια καλή προϋπόθεση για να γίνει και η Παλαιστίνη, να λυθεί το Παλαιστινιακό, δηλαδή προφανώς να γίνει ένα κράτος παλαιστινιακό, το εννοεί. Θέλω λοιπόν να πω ότι αν τα πράγματα είχαν αφαιθεί έτσι και δεν είχε μπει το δάχτυλο το περίεργο, που εγώ είμαι πεπισμένος ότι είναι το Ιράν από πίσω, ναι, και δεν είχε κάνει κουλουβάχατα, και εδώ που τα λέμε επειδή λέγαμε με κλόβουνα του γορ, εγώ ιδεολογικά επειδή είμαι με κλόβουνα του γορ και από πιτσιρικάς μέχρι και τώρα ακόμη, πολύ συναχωρήθηκα που αυτά τα παιδάκια είναι το νεοχύπικο. Είναι νεοχύπικα κινήματα που υπάρχουν μέσα στα κιμπούτς, τα ισραηλιτικά. Λοιπόν, ήταν παιδιά, νέα παιδιά που σφίζανε από ζωή, ακούγανε ροκές, χορεύανε. Ένας καλός κύκλος νέων ανθρώπων που ζούσε για τη ζωή. Και μπήκαν οι άλλοι και σφίξαν αυτού εδώ. Έχεις μαγιά. Πήγαινε σφάξεις, μπες ένα στρατόπεδο. Κάνε πίσω στρατόπεδο. Πας και σφάζεις τα φώτα παιδάκια. Και ζητάς μετά λες στον άλλο, τώρα μην επιτεθείτε εσύ. Αφού όταν το είδα, λέω καλά, η Χαμάς είναι με τα καλά τους, για είναι οι άνθρωποι είναι εναντίον της Παλαιστίνης. Δηλαδή, μήπως είναι βαλτοί εναντίον της Παλαιστίνης. Έτσι, αυτό άρχισε και στην πράγμα. Πρέπει να σας πω και κάτι, ότι ο κόσμος δεν ξέρει και πρέπει να το γνωρίσει ότι έχει υπάρξει πόλεμος της Χαμάς εναντίον της PLO του Αραφάτ. Έχει γίνει πόλεμος πριν καμιά εικοσαετία περίπου. Είχε γίνει πόλεμος στη Γάζα και έτσι πήρε η Χαμάς Γάζα, γιατί πριν το 2006 εκεί ήταν, με 2007, ναι. Το 2006 έκαναν εκλογές στη Γάζα και πήρε η Χαμάς, κέρδισε τις εκλογές. Μετά από τις εκλογές η Χαμάς άρχισε να κάνει διάφορα παλαβά. Και πρέπει να σας πω ότι η Χαμάς είχε ξεκινήσει σαν μια οργάνωση η οποία ήταν εναντίον του πολέμου, και γι' αυτό λένε μερικοί την αίσθηση στο Ισραήλ, δεν την αίσθηση στο Ισραήλ. Απλώς τη χρηματοδότησε επειδή ήταν εναντίον του πολέμου η Χαμάς. Μετά το γύρισε το κόπο και έγινε πολεμική και ακολούθησαν ένα άλλο τρόπο και ένα άλλο δρόμο, αφού είχαν προηγηθεί προσπάθειες και με τον Κλίντο τότε και με τον Ιτζάκ Ραπίν που το δολοφονήσανε ακροφασίστες Εβραίοι, αλλά
και με τον Αραφάτ που και αυτό το τηλεφωνήσανε λίγο μετά, πήγε να βρεθεί άκρη τότε. Θα είχε βρεθεί άκρη. Τέλος πάντων, η Χαμάς λοιπόν έχει πρόβλημα με το West Bank. West Bank είναι η περιοχή αυτή που είναι προς τη μεριά της Ιορδανίας, εντάξει. Ναι. Πρέπει να πω και κάτι ακόμη. Τα εδάφη από αυτή την περιοχή είχαν αγοραστεί, ήταν αγορασμένες ιδιοκτησίες από Άραβες. Δεν πήγανε «Α, και είπανε οι Εβραίοι, του». Αγοράστηκανε αυτά από Άραβες και πήγαν και μείνανε εκεί. Από εκεί πέρα έγινε πόλεμος. Στρατός εναντίον στρατού. Ο πόλεμος των 6 ημερών. 67 μιλάμε τώρα, Ιούνιο του 67. Ναι, ναι. Εκεί το Ισραήλ νίκησε, θα λέγαμε, κατά κράτος. Και μπόρεσε και πήρε κάποια εδάφη, τα οποία τα πρόσθεσε. Μερικά εδάφη, το Γκολάν, στη Γάζα μια περιοχή την γύρισε στην Αίγυπτο, τον Γκολάν το γύρισε στη Συρία. Δηλαδή έχεις και σέμα, έχουν σκοτωθεί οι άνθρωποι και, και γυρίζεις πίσω για να βρεθεί άκρη. Δηλαδή να τα λέμε και αυτά. Από την άλλη βέβαια, συγγνώμη τώρα, πέρα από τη Χαμάς υπάρχουν και εκείνοι που μιλάνε για τους Παλαιστίνιους και ασκούν δρυμία κριτική σε ένα σύστημα της παγκοσμιοποίησης μιας τάξης των ισχυρών των Αμερικανών, Kissinger επίσης, που λένε ότι αυτό το σύστημα με την επιθυμία να δημιουργήσει το κράτος του Ισραήλ στα 1948 περίπου, αν δεν κάνω λάθος, καταπάτησε εδάφη. Κάτι αντίστοιχο με την Κύπρο και τους Τούρκους. Οπότε οι Παλαιστίνοι, λένε πολλοί, έχουν και αυτοί κάποια δίκια. Α, έχουν, πολλά έχουν, όχι λίγα. Ας πούμε αυτό που κάνουν οι λεγόμενοι επικιστές, που πάνε στη Δυτική Όχθη και φτιάχνουν διάφορες δικούς τους επικισμούς, ναι. Αυτό είναι εσχρό. Αυτοί είναι που έχουν δημιουργήσει. Αυτοί όλοι είναι ακροφασίστες. Δηλαδή είναι κάτι τρελαμένοι θεούσοι. Να τον βγάλω άκρη μετά. Ναι. Αυτό είναι το πολύ θετικό από το κομμάτι της Παλαιστίνης, το οποίο όντως οφείλουμε να συμπαρασταθούμε. Αλλά θέλω να πω ότι εδώ αναζητούμε τώρα και από τους μεν και από τους δε, δεν είναι ώρα να το πω, αλλά θα το πω έτσι μου έρχεται, και επειδή είναι και Τούρκος ο Χότζας, το λέω για να δείξω ότι και εγώ πρέπει να δείχνουμε και με τους Τούρκους. Έχουν γίνει όπως έχουν γίνει όλα κάτω και με την κατοχή της Κύπρου, για την οποία δεν μιλάει κανείς. Ναι, να λέμε για την κατοχή των Παλαιστινιακών εδάφων, αλλά να θυμόμαστε και την κατοχή της Κύπρου. Λέει λοιπόν ο Χότζας, για πάνω στο Χότζα είναι δικάζει και πάνε εκεί δύο άτομα και λέει «Χότζα, άκου να δεις, αυτός μου έκανε αυτό το άλλο και το παράλληλο και εκείνο και εκείνο. Ακούς, έτσι και έτσι». Λέει ο Χότζας, ακούει, λέει, δίκιο έχεις. Του λέει, άλλος κάτσε, λέει, πώς έχει δίκιο, εμένα μ' άκουσε, λέει, πες εσύ. Λέει ο άλλος, κοίτα να δεις, αυτός που σου λέει έτσι, δεν είναι έτσι, γιατί εγώ το είδα ότι ήταν αλλιώς, και ακόμη πιο αλλιώς. Και ακόμη πιο αλλιώς, και βλέπεις, Χότζα, ότι τα πράγματα είναι αλλιώς. Του λέει ο Χότζας, και εσύ δίκιο έχεις. Οπότε πετάγεται ένας τρίτος απ' έξω, και λέει ο Χότζα, καλά, αλλά είναι δυνατόν να έχει και ο πρώτος δίκιο και ο δεύτερος δίκιο. Του λέει ο Χότζα, λέει, και εσύ δίκιο έχεις. Ο τρίτος που ρώτησε έχει δίκιο κι αυτός. Ναι. Θέλω να πω, δηλαδή, το πράγμα είναι έτσι. Βλέπει ο άλλος. Τώρα, το τέμενος βλέπει ο Άραβας το τέμενος του Αλ-Αχτσά. Ναι. Και ο άλλος βλέπει ότι πάνω, το τέμενος είναι πάνω χτισμένος ο ναό του Σολομόντος. Εβραίος λοιπόν βλέπει το ναό του Σολομόντος και από πάνω χτισμένο ένα τζαμί, και άλλος βλέπει το τζαμί. Και δεν πάει το μυαλό του από κάτω. Ναι. Και οι δύο έχουν δίκιο πολιτισμικά με κάποιο τρόπο, διότι και εμείς, θα το πω στα έτσι όπως το νιώθω η δική μου καρδιά, αν γινόταν κάτι και σε 50-60 χρόνια, μπορούσαμε να ξαναέχουμε την Αλικαρνασσό, τη Μίλητο, την Κωνσταντινούπολη, γιατί θα αλλάζαν τα πράγματα και δεν λέω να γίνει πολέμος, θα ήταν δικά μας. Τι θα έπρεπε να πούμε μετά, με το πρώτο να πούμε τα παρατάμε και φεύγουμε, δηλαδή εμείς δεν έχουμε τις... αλυσμών της πατρίδας βαθιά στην καρδιά μας. Εγώ έχω μάνα που είναι από την περιοχή της Κωνσταντινούπολης και με γενοφάσκα και από τη Σμύρνη. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα να τα ξεχάσουμε? Θέλω λοιπόν να πω ότι και οι Εβραίοι έχουν τα δίκια τους, αλλά και οι Παλαιστίνοι έχουν τα δίκια τους. Και δυστυχώς, γιατί οι Παλαιστίνοι, κατά τη γνώμη μου, είναι
το καλύτερο κομμάτι του αραβικού κόσμου σαν άνθρωποι. Πολύ καλοί άνθρωποι. Και απορώ πως δεν μπορούν να τα βρούνε. Τέλος πάντων, θα ήθελα εδώ να κλείσω με μια πρόταση και πάμε παρακάτω για ό,τι θα έχει να ζητήσεις, να ρωτήσει ο Βασίλη. Ναι. Πάω με το εξής. Όπως πήγαν οι τύποι αυτοί οι έπικοι Ισραηλινοί στη μεριά της Δυτικής Ένωσης, δεν μπορούν να τους πάρουν το Ισραήλ και να τους φέρει πίσω και να τους δώσει αντιστοίχως ότι είχαν. Πάρτε αυτά, λεφτά τα βρούνε. Τα βρούνε. Κάποιοι ας πούμε θα βοηθήσουν από τους Ισραηλίτες όπου γης. Θα βοηθήσουν. Και αυτούς τους Εβραίους να τους φέρουν πίσω στο κυρίως Ισραήλ. Εντάξει, θα πεις το κυρίως Ισραήλ είναι το West Bank, αλλά τέλος πάντων, θα τους φέρουν εκεί. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή να είναι σπαρμένοι μέσα στην Παλαιστίνη. Αυτό δηλαδή που θεωρείτε ότι θα μπορούσε ας πούμε με κάποιο τρόπο να μείνει καθαρά ναι, παλαιστινιακό και από εκεί να φύγουν οι έπικοι. Και ας έχουν και, έχουν και ένα προνόμιο να είναι και Παλαιστίνη εθνικό, να είναι εθνικό κράτος Παλαιστίνη, ανεξάρτητο, αυτόνομο και ανεξάρτητο, και να είναι πολίτης και αυτού του κράτους, και αν θέλουν οι Ισραηλοί για καλή πρόθεση να δείξουν, ας τους δώσουν και Ισραηλίτικη, όσοι θέλουν, να έχουν και Ισραηλιτική υπηκότητα. Μπορεί να έχουν και δύο υπηκότητες. Όπως θα μπορούσε να γίνει και με την Κύπρο. Μάλιστα. Τώρα, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Εκτιμάς ή ανησυχείς με δεδομένο το συναγερμό που υπάρχει το τελευταίο διάστημα στην Ευρώπη, τηλεφωνήματα για βόμβες, μοναχική λύκη όπως τους λένε ακραίοι Ισλαμιστές? Είχαμε και ένα περιστατικό στον Άγιο Παντελεήμονα πριν από μια εβδομάδα, εκεί σε εσάς στην Αττική. Θεωρείς ότι θα μπορούσε να συμβεί κάτι στην Ελλάδα σε αυτό το επίπεδο? Πρέπει να ανησυχούμε ή όχι? Πρέπει να ανησυχούμε και ας ξεκινήσω σε προσωπικό βιβλίο. Ξέρω ότι με αυτά που λέω δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί φαίνεται ότι είναι σαν να προσπαθώ να πάρω μια καλή θέση υπέρ των Ισραηλιτών. Όχι. Προσπαθώ κατά τη γνώμη μου να πάρω τη θέση του δικαίου. Το δίκαιο λοιπόν είναι να έχει η Παλαιστίνη ένα αυτόνομο κράτος. Λέμε δεν μπορούμε, δεν γίνεται. Να γίνει. Να γίνει. Και απ' την άλλη το Ιράν να μαζέψει τα κουλόχερά του. Γιατί το Ιράν μπορεί να φέρει παγκόσμιο πόλεμο. Ναι. Και φυσικά όταν μιλάω για παγκόσμιο πόλεμο, όλα αυτά που λέμε τώρα ότι μπορεί να κάνουν τίποτα οι μοναχικοί λύκοι και αυτά, τι να κάνεις, αυτά είναι μετά ανθυποπτέσματα προς αυτό, όσο αυτό μπορεί να γίνει μια κλιμάκωση. Και πάει πολύ προς τα εκεί, Βασίλη, γι' αυτό ανησυχώ. Και ενώ θα ήθελα πάρα πολύ να μιλήσω για το Make Love Not War και να μιλήσω για τους χίπτες και να ακούγαμε και μερικά τραγούδια γι' αυτό, δεν βγαίνει. Το μόνο που μου βγαίνει είναι όταν σκέφτομαι χίπτες να σκέφτομαι αυτά τα παιδάκια που ήταν χιπάκια στο κιμπούτς και μπήκαν οι άλλοι ας μου και τα κατέσφαξαν. Δηλαδή με κάποιο τρόπο, αν θέλουμε να που φοβόμαστε και εμείς μην γίνουμε τίποτα από μοναχικούς λύκους και διάφορους συγκλαμιστές τίποτα και εδώ στην Ελλάδα που έχουμε πόλικο πράγμα, δεν έχουμε και λίγο, είναι να σκεφτόμαστε πρώτα απ' όλα τι θα γίνει η ανθρωπότητα, τι θα γίνει ο πλανήτης. Μάλιστα. Αυτό, οπότε, αν εστιαστούμε στο ότι όλοι οι άνθρωποι, λέω τώρα για εμένα, δηλαδή είναι δυνατόν να είμαι 70 χρονών και φοβάμαι τη ζωή μου και να θέλω να ξέρω κάτι και να μην μιλάω επειδή φοβάμαι τη ζωή μου, αλλά να περιμένω να πάει το 20χρονο παιδάκι να πολεμήσει στην πρώτη γραμμή μετά. Για να σώσει το δικό μου τον κόλλο, τον Γέρικο. Δηλαδή, με κάποιο τρόπο επιτέλους πρέπει να τα δούμε όπως είναι τα πράγματα. Λοιπόν, δύο κράτη, να μαζευτούν οι φασίστες θεούσιοι του Ισραήλ και να μαζευτούν και οι Ισλαμοφασίστες από την άλλη μεριά. Κάτι πρέπει να γίνει. Και ας μπει στη μέση ό,τι είναι δυνατόν, τα Ηνωμένα Έθνη. Κάπου είπε κάτι ο Γκουντέρες και δυσανασχέτησαν οι Ισραηλίτες. Ή κάποιοι από τους Ισραηλίτες. Ναι. Αυτό είπε ο Γκουντέρες, αυτό θα γίνει. Τι θα κάνουμε. Αυτό είναι τα Ηνωμένα Έθνη. Τώρα... Και εμείς με τους
Ναι, συνέχισε. Και θέλω να πω ότι και εμείς έχουμε το δικό μας αγκούρι. Γι' αυτό το λέω αυτό, διότι αν είναι και γίνει έτσι το πράγμα, θα φτάσουμε να λέμε τα θύματα, οι Παλαιστίνοι, οι κατεχόμενοι, οι έτσι οι αλλιώς, και θα λέμε οι τρομοκράτες, οι Κούρδοι, το ΠΚΚ. Και θα μιλάμε τον Ερντογάν. Και θα μας μιλάει για γαλάζια πατρίδα. Όταν ήταν ο Αμπάς, δεν αντέχω, θα το πω, και τον έβλεπα λαμπρατσέτο, ο Αγκαζέ, με τον Ερντογάν σε κάποιες διαδηλώσεις, και ξανά μάνα με τον Ερντογάν λαμπρατσέτο, ξανά μάνα με τον Ερντογάν, και εδώ πέρα κάνανε πάρτι οι Τούρκοι στο Αιγαίο. Εκεί ήθελα να πάω. Κανείς να πει. Με πρόλαβε στα ελληνοτουρκικά, ήθελα να πάω. Ποια είναι η εκτίμησή σου γενικότερα για τα ελληνοτουρκικά, με αφορμή και αυτά που λες, ότι είδαμε να συναντιέται με τον ηγέτη της Χαμάς ο Ερντογάν, ο οποίος την είπε και στους Αμερικάνους και στο Ισραήλ. Τι εκτιμάς? Θα βγούμε εμείς κερδισμένοι λόγω των συμμαχιών ή όχι? Γιατί ο Ερντογάν, που βλέπω τόσα χρόνια, είναι ότι τη λέει στον ένα, τη λέει στον άλλον, αλλά ποτέ δεν του κάνουν και τίποτα ιδιαίτερο. Ήρθε η ώρα να του κάνουν. Δεν μπορεί να τραβήξει αυτό άλλο. Άλλο δεν μπορεί να τραβήξει. Τη Δύση την έγραψε κανονικότατα. Κανονικότατα την έγραψε ο Ερντογάν όλη αυτή την κατάσταση. Μην πω να το πω, την έχεσαι. Και από εδώ και μπρος, και οι σχέσεις του με το Ισραήλ που πήγαν κάπως έτσι να αναλυθούν. Τίποτα. Τώρα ο Ερντογάν λοιπόν έχει τελειώσει από το παιχνίδι το δυτικό. Οπότε εμείς τώρα μια αιχμή δυτική, οι ακρίτες της Ευρώπης, η Ελλάδα μαζί με την Κύπρο, θα πέσουμε με έναν τύπο που είναι αντιδυτικός? Για ποιο λόγο? Να μην γίνει η Θεσσαλονίκη, να μην γίνει η σύγχρονη της Θεσσαλονίκης. Κάτι έπαθε ο ασάγαλός μου, δεν μπορώ να αυτό. Δηλαδή πώς θα το κάνουμε? Δεν μπορεί να μιλάς με έναν τύπο ο οποίος αποκαλεί τους Κούρδους τρομοκράτες και τους άλλους αποθεώνει. Υπάρχει λοιπόν πολύ σοβαρό, Βασίλη, πρόβλημα και στα ελληνοτουρκικά. Ναι. Και νομίζω δυστυχώς η ίδια η ζωή μας τα φέρνει. Εγώ ξέρετε ότι όσο ήταν το Ισραήλ με την Τουρκία, έρευνα πράγμα, δεν τους άφηνα σε κλωροκράτη. Τους έχωνα συνέχεια. Όσο ήταν εκλογές με την Τουρκία και κάνε διάφορες εκλογές. Και τώρα πριν ήταν Νετανιάχου, η κυβέρνηση, άλλη έκανε κάτι ψιλοκολογές με την Τουρκία. Τα έχουν πας και τα βρούμε. Ο Νετανιάχου τους τόκοψε το κόβο που πάνε να το βγάλουν εντελώς μαύρικα. Κάτσε ρε μεγάλε. Κάτσε, δεν έχει κάνει. Δηλαδή όταν βγήκε ο γιος Νετανιάχου, ο Γιαήρ Νετανιάχου, και λέει στον Ερντογάν, κάτι λέει ο Ερντογάν, κοιτά να δει, λέει, αυτό που λες Κωνστα Ινσταμπούλ, λέει ο Γιαήρ Νετανιάχου, ο γιος του μπίμπι του Μπένιαμιν Νετανιάχου, αυτό λέει που λες εσύ, λέει Ινσταμπούλ, λέγεται Κωνσταντινούπολης και είναι ελληνική πόλης, ελληνική πόλης, κέντρο πολιτισμού για τους Έλληνες, το οποίο εσύ κατέκτησες με τις ορδές σου. Λέει ο Γιαήρ Νετανιάχου, που δεν το είχε πει ούτε Έλληνας, είχε τολμήσει να το πει. Και γιατί να μην έχω στο μυαλό μου τις αλυσμόνητες πατρίδες. Μάλιστα. Την Έφεσο, τη Σμύρνη, την Αλικαρνασσό. Γιατί να μην την τάχω στο μυαλό μου? Για ποιο λόγο? Πριν 100 χρόνια η Σμύρνη για μια περίοδο, μικρή περίοδο, δεν έχει σημασία, ήταν και πάλι σε ελληνική διοίκηση, και τότε που είχε γίνει το 21 πριν 101 χρόνια, είχε γίνει χαμός στην Ελλάδα που την πήραμε, δηλαδή ένα πράγμα που έφτανε σε επίπεδο έκστασης στο λαό εδώ, στην κυρίως Ελλάδα. Για κάτσε ρε φίλε, θα τα ξεχάσω αυτά, με γονείς από εκεί? Όχι, Τούρκε, και θα μαζευτείς, και αν είναι θα μετρηθούμε. Αλλά θα μετρηθούμε όλοι παρέα. Μάλιστα. Και με την Αμερική μέσα και με το Ισραήλ, και εγώ είμαι αντιαμερικανός. Μ' αρέσει ο αμερικανικός τρόπος ζωής. Δεν θα μπορούσα να ζήσω στη Ρωσία. Ούτε στην Κίνα, με τίποτα. Αλλά είμαι υπέρ της Ρωσίας με την έννοια ότι είναι η τελευταία ελπίδα για να μπει φραγμός σε αυτό το ακραίο που έχει η Δύση, έχει ένα ακραίο κομμάτι Δύση που εμφανίζεται σαν σατανολατρία. Σε αυτό μόνο ένας που θα μπορούσε να μπει εμπόδιο. Και αν έχετε προσέξει, δεν ακούγεται πολύ και η Ρωσία, όχι μόνο επειδή προέκυψε αυτό, αλλά γιατί η Ρωσία είναι Ευρώπη. Και θα πρέπει σε κάποια στιγμή να δει την άκρη της με την Ευρώπη η Ρωσία. Δεν ξέρω πώς θα γίνει, αλλά ίσως θα πρέπει
και αυτό να το δούνε και οι Ρώσοι και οι Ουκράνοι. Όπως και να είναι, το πρόβλημα το μεγάλο που αντιμετωπίζουμε, Βασίλη το λέω άλλη μια φορά, είναι να μην κλιμακωθεί. Αν είχε μία πιθανότητα να κλιμακωθεί με τη Ρωσία-Ουκρανία, τώρα έχει 10. Είναι, αν τα παρατηρήσετε τα πράγματα, όλα και λέω δεν μπορώ τι να προδοποιεί σε μια κουμπή, θα δεις ότι το πράγμα συνεχώς κλιμακώνεται. Και ευτυχώς αυτή τη στιγμή από την Αμερική λένε στους Ισραηλινούς μην προχωρήσετε, και αυτό θα έλεγα. Αυτό θα έλεγα κι εγώ. Εντάξει, εγώ είμαι ένας απλός πολίτης του κόσμου, αλλά αυτό θα το έλεγα. Νετανιάχου και οι άλλοι, κρατήστε. Μην επιτεθείτε. Αναμένετε. Δεν χρειάζεται να κάνουν σοου τα πτώματα στα κανάλια. Αναμένετε. Μην επιτεθείτε. Μπας και βρεθεί άκρη. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιώργο. Ναι, Βασίλη. Πάμε σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε. Αν θες ένα σχόλιο επιλόγου, και με την πρώτη ευκαιρία μπορούμε να τα ξαναπούμε βεβαίως. Ναι, ρε Βασίλη. Ένα τελευταίο σχόλιο για το κλείσιμο, αν θέλεις. Ναι, κοίτα να δεις. Το σχόλιο για το κλείσιμο είναι, δεν είναι σημαντικό που χρησιμοποιήσα και εγώ το Χότσα, ενώ έχουμε δεκάδες Έλληνες σοφούς φιλοσόφους και βρήκα να πω κάτι έξυπνο ή σοφό από το Χότσα. Το έκανα για να δείξω ότι δεν πρέπει να είμαστε κομπλεξικοί. Με δεκάδες φιλοσόφους να έχουμε, είπα κάτι σοφό από ένα Τούρκο. Mm-hmm. Αν δεν το δούμε έτσι και είμαστε μόνιμα συγκόντα, όπως είναι ο Ερντογάν δυστυχώς, τον οποίο σε μια περίοδο, επειδή είναι αληθινός, δηλαδή δεν προδίδει τις φιλίες του, ναι ρε φίλε, αλλά δεν προδίδει τις φιλίες σου, αλλά τα τσαλιμάκια και τα ζύκλια που κάνεις μπερδεύουνε. Mm-hmm. Τώρα έτσι όπως έχει έρθει το πράγμα, είσαι αντίπαλος, καθαρότατος. Αυτό λοιπόν που έχω να πει σαν επίλογο και εν κατακλείδη είναι ότι η προσοχή, αν μέχρι τώρα ήταν και με την Ουκρανία και με τη Ρωσία 10, τώρα είμαστε στο σημείο που πρέπει να είναι 1010. Μάλιστα. Αυτά. Λοιπόν, καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Ή όπως είπαμε την πρώτη ευκαιρία θα τα ξαναπούμε και τηλεοπτικά. Να είσαι καλά, Γιώργο. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά και εσύ, Βασίλη. Να είσαι καλά και ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Για. Φίλες και φίλοι, αυτά με τον κύριο Τσαγκρινό στο πρώτο μέρος. Νομίζω ήταν αρκετά σημαντικά τα όσα μας είπε. Με φόντο τα όσα αφορούν γενικότερα το Ισλάμ, αλλά και τη γεωπολιτική σκακέρα και τη θέση της Ελλάδος σε αυτό. Διότι όχι απλώς επίκαιρα είναι τα γεγονότα, είναι συγκλονιστικά τα όσα συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή εδώ και περίπου 3 εβδομάδες. Και πραγματικά η ευχή όλων, νομίζω, των λογικών ανθρώπων στον πλανήτη είναι να μην υπάρξει κλιμάκωση εκεί με φόντο και το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, διότι μπορεί να εκτροχιαστούν τα πράγματα, ίσως ακόμη περισσότερο και από το μέτωπο Ουκρανίας-Ρωσίας, με φόντο τα πυρηνικά και μπορεί να ελοχεύει ο κίνδυνος μετά για την ανθρωπότητα. Λοιπόν, θα παίξουμε κάποια επιπλέον βίντεο τώρα στο κλείσιμο του πρώτου μέρους, μετά τα δύο σύντομα που είδαμε στην αρχή και μας τα σχολίασε ο κύριος Ζαγκρινός, διαφημίσεις, και σε λίγα λεπτά θα επανέλθουμε με το δεύτερο μέρος εκπομπής και τον κύριο Απολλώνιο Καραβασίλη, συνεργάτη της εκπομπής, δάσκαλο αρχαιολινικής μουσικής. Θα δούμε πολλά θέματα, θα τους ζητήσουμε το σχόλιο και για τα τεκτενόμενα, αλλά θα μιλήσουμε κυρίως για θέματα που έχουν να κάνουν με την ελληνική γλώσσα και τα βαθύτερα μυστικά της. Φίλες και φίλοι, επιστρέφουμε. Πάμε για το δεύτερο μέρος της απόψινής εκπομπής. Μετά τα όσα είπαμε στο πρώτο με τον κύριο Τσαγκρινό, είδαμε και βίντεο και ακολούθησε και το διαφημιστικό διάλειμμα. Και τώρα είμαστε εδώ, όπως προλογίσαμε, με τον κύριο Απολλώνιο Καραβασίλη, συνεργάτη της εκπομπής και φίλο επί σειρά ετών, με τον οποίο θα μιλήσουμε φόλης της ύλης. Θα θέσουμε κυρίως θέματα για την ελληνική γλώσσα. Και θα μας κάνει καλό ποδαρικό και ο Απολλώνιος, είναι σίγουρο, γιατί είναι η τρίτη, όπως είπα, τηλεοπτική εκπομπή για τη φετινή σεζόν. Θα τον δούμε ευθύς αμέσως, σύνδεση με την Αθήνα. Απολλώνια, καλησπέρα. Καλημέρα, μάλλον. Ευχαριστώ που είσαι ξανά εδώ στην εκπομπή και τηλεοπτικά. Να είστε καλά. Και από μένα τις ευχές μου προς όλους. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τι απ' όλα, γιατί γίνεται ένας χαμός στην κυριολεξία. Δεν ξέρω αν θες να κάνεις κάποιο σχόλιο γενικότερα για την κατάσταση που βιώνουμε με αφορμή το Μεσανατολικό. Και αν εκτιμάς ότι μπορεί να υπάρχει και κίνδυνος και για τη χώρα μας, λένε ίσως από τους μοναχικούς λύκους, με την απειλή του ακραίου Ισλάμ να πλανάται πάνω από την Ευρώπη. Τι λες, τι σχολιάζεις?
Κοίταξε, ανά πάσα στιγμή η Ελλάδα είναι εντός της περιφέρειας η οποία κινδυνεύει. Πολύ κοντά τα γεγονότα σε εμάς, ύποπτα τα γεγονότα τα οποία έχουν προκύψει εκεί κάτω στη Μέση Ανατολή, μία οργανωμένη κατάσταση η οποία δεν δείχνει ότι αυτή έχει δημιουργηθεί αυθορμήτως, έχει δημιουργηθεί με πλάτες πολύ ισχυρές και πολύ μεγάλες, δηλαδή αυτό το έργο και αυτό το σύστημα το οποίο παίζει, αποκλείεται να το έχουν κάνει, ξέρω εγώ, οι Παλαιστίνοι από μόνοι τους. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μάλιστα. Σε σχέση με τον ισλαμικό κίνδυνο στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, θεωρείς ότι πρέπει να φοβόμαστε ίσως για ένα χτύπημα εδώ στην Ελλάδα από ακραίους ισλαμιστές? Κοίταξε, αυτά είναι, έχω την εντύπωση ότι αυτά ανήκουν στη σφαίρα εκφοβισμού. Ναι. Και είναι καλά στημένα και καλά οργανωμένα. Βεβαίως, το σχέδιο Καλλέργη είναι σε εφαρμογή αυτή τη στιγμή, βρίσκεται σε εφαρμογή. Μάλιστα. Και ο τρόπος ο οποίος θέλουν να γεμίσουν την Ευρώπη με ισλαμιστικό μοντέλο, με το ισλαμιστικό μοντέλο, συγγνώμη, είναι εμφανής πια. Ποιος εξυπηρετεί όμως αυτό, μπορεί να μας πούν? Mm-hmm. Ποιος εξυπηρετεί? Mm-hmm. Εξυπηρετεί την Ευρώπη, εξυπηρετεί την Αμερική, εξυπηρετεί η Ρωσία, εξυπηρετεί την Κίνα. Ποιος εξυπηρετεί? Και εν διάρκεια περιπτώσει, ποιοι ήταν αυτοί οι φωστήρες οι οποίοι σχεδίασαν αυτό το σύστημα? Γιατί αυτό το σύστημα έχει σχεδιαστεί από χαζαρίστικα ενδιαφέροντα και τρόπους λογικής και σκέψης. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, όλο το παιχνίδι παίζεται στο εσωτερικό του Ισραήλ. Έχω την εντύπωση ότι αυτό που έχει γίνει έχει ως στόχο τον Νετανιάχου. Έχει ως στόχο τον... τον Νετανιάχου. Α, τον Νετανιάχου, μάλιστα. Ναι. Αυτό, ναι. Αυτό εντοπίζω έτσι ελαφρώς εγώ, με τις λίγες γνώσεις που έχω πάνω στο θέμα, αλλά ένα τέτοιο θεματάκι μου έρχεται. Ναι. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει ο φόβος παγκοσμίως ότι αν εκτροχιαστεί η κατάσταση, υπάρχει το Ιράν από πίσω, λένε από τη Χεσμπολάχ, και το Ιράν έχει το πυρηνικό πρόγραμμα, και πίσω από το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν είναι η Κίνα, ίσως και είναι και η Ρωσία, όχι ίσως. Φοβούνται πολύ λοιπόν ότι αν εκτροχιαστεί το πράγμα, μήπως το Ισραήλ χτυπήσει το Ιράν, το αντίστροφο, εμπλακούν και οι Αμερικάνοι και μετά πάμε πραγματικά σε ένα τρίτο παγκόσμιο και με την απειλή χρήση πυρηνικών. Πιο καυτό μέτωπο από ότι και η Ουκρανία-Ρωσία. Τώρα όμως κάτι άλλο που είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ενώ μιλάμε για τα πυρηνικά και όλα αυτά και κάποιοι εκφράζουν φόβο και ανησυχία, τώρα τις τελευταίες ημέρες επανήλθε ένα θέμα με αφορμή τις αποκαλύψεις για τα UFO, παύλα UAP, τα λένε Unknown Aerial Phenomena πλέον στην Αμερική. Και αποκαλύφθηκαν κάποιοι φάκελοι και τα έδωσαν και στη δημοσιότητα, που λένε ότι από τον ψυχρό πόλεμο, δηλαδή τις δεκαετίες 50, 60, 70, 80, έχουν περιπτώσεις οι Αμερικάνοι και οι Ρώσοι καταγεγραμμένες, όπου μυστηριωδώς αυτά τα μυστηριώδη αντικείμενα, μια άγνωστη δύναμη εκεί έξω, που λένε ότι δεν έχει σχέση με καμιά γνωστή τεχνολογία στη Γη, απενεργοποιεί πυρηνικά, πυρηνικούς πυράβλους. Και μάλιστα έμαθα ότι μια τέτοια περίπτωση έχει καταγραφεί και στο Ισραήλ, λένε, σε όλο τον πλανήτη δηλαδή. Την ώρα λοιπόν που γίνονται όλα αυτά, υπάρχουν και άλλα θέματα ακόμη πιο περίεργα στον πλανήτη. Και όλα αυτά με φόντο τα όσα έχουμε πει μαζί και για τον ήλιο στο παρελθόν, ότι έχουν καταγραφεί τα τελευταία χρόνια περίεργα αντικείμενα κοντά στον ήλιο. Κύβοι, ρόδακες λένε, που δεν μπορεί κανένας να εξηγήσει τι είναι αυτά τα πράγματα κοντά στον ήλιο. Ναι, έτσι είναι. Αλλά όπως έχω πει και άλλη φορά, ότι αυτά τα υπτάμενα εξωγήινα, ας το πούμε, σώματα, δεν είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι πολύ παλιό. Δηλαδή το παρελθόν έχουμε αναφορές για τέτοιες εμφανίσεις στον πλανήτη μας. Ναι. Σήμερα είναι πιο ενεργή αυτή η κατάσταση, γιατί ενδεχομένως να έχουμε φτάσει σε ένα όριο
το οποίο πρέπει να λάβουν θέση και η άποψη, να λάβει θέση και η άποψη της τρίτης ομάδας. Οι δύο ομάδες είναι αυτές οι οποίες υπάρχουν εδώ στη γη και κάνουν το παιχνίδι τους. Υπάρχει όμως και μια τρίτη ομάδα η οποία είναι έξωθεν, έξω από τη γη. Αυτή η ομάδα ενδεχομένως να έχει έρθει η ώρα που πρέπει να πει την άποψή της και αυτή, να εκφέρει την άποψή της. Και γι' αυτό το λόγο λένε ότι απενεργοποίησαν πυρηνικές κεφαλές. Ναι. Έβγαλαν δηλαδή σε αχρηστία πυρηνικές κεφαλές. Βεβαίως, δεν μιλάμε για πυρηνική τεχνολογία, μιλάμε για βόμβες φωσφόρου, έτσι. Είναι κάτι άλλο. Βεβαίως, όχι ότι αυτές είναι ακίνδυνες. Πολύ μεγάλο κίνδυνο. Ο κίνδυνος είναι τεράστιος, δεν είναι μια απλή κατάσταση. Θα υποφέρει δηλαδή ο πλανήτης αν συμβεί κάτι τέτοιο και ρίξουν τίποτα τέτοια πράγματα, γιατί πλέον είναι μεγαθύρια αυτά. Δεν έχουν καμία σχέση με τις Χιροσίμας και του Ναγκασάκη. Και την τρίτη, γιατί έχουν ρίξει τρεις οι Αμερικάνοι, έχουν ρίξει και μία στην Πολυνησία, στον Ειρηνικό. Την πρώτη την έριξαν εκεί για να δούμε και τις άλλες δύο τις έριξαν στην Ιαπωνία. Ναι. Είναι το πρόβλημα, αν θα συμβεί κάτι τέτοιο, είναι πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Αλλά νομίζω ότι δεν εξυπηρετεί κανέναν αυτή η λύση. Δεν θέλουν να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο. Απλά ασκούν τώρα πιέσεις ο ένας προς τον άλλον, πρώτον για να μην χάσουν τα κεκτημένα τους οι δυτικοί και να μπορέσουν οι ανατολικοί να κερδίσουν χώρο. Και αυτός ο χώρος αυτή τη στιγμή έχει αρχίσει να γίνεται εμφανής, τον οποίο κερδίζουν οι ανατολικοί. Και είναι στο οικονομικό πεδίο. Mm-hmm. Και γι' αυτό το λόγο η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της Λαγκάρ έδωσε σαφή εντολή να έχουμε άμεσα την εμφάνιση του ψηφιακού νομίσματος του ευρώ. Ναι. Αυτά είναι δείγματα που σηματοδοτούν το τελείωμα μιας εποχής και την έναρξη μιας άλλης εποχής που δυστυχώς ακόμα δεν ξέρουμε τι μας επιφυλάσσει. Mm-hmm. Ναι. Τώρα κάτι άλλο. Παρακολουθούσα, διάβαζα, έκαναν και κάποιες εκπομπές σε σχέση με τον επηρεασμό, την αρχαιοελληνική επιρροή εκεί στη Μέση Ανατολή. Δηλαδή ακόμη και σε εδάφη τώρα που γίνεται ο πόλεμος κάτω εκεί, η Ασκελόνη για παράδειγμα και αλλού, ήταν γεμάτη αρχαίες ελληνικές αποικίες. Και υπάρχει ένα τεράστιο θέμα ότι οι αρχαίοι Φιλιστέοι και οι αρχαίοι Παλαιστίνοι που έχουν σχέση με τους Φιλιστέους και τους Αιγαιοκρίτες, όπως λένε, αν και πολλοί ισχυρίζονται ότι οι σύγχρονοι Παλαιστίνοι είναι Σιμίτες και δεν έχουν σχέση με αυτό το παλιό φύλλο. Τέλος πάντων, ότι αυτή η περιοχή εκεί έβριθε αρχαιοελληνικής παρουσίας. Και αυτή είναι η πραγματικότητα, από ό,τι φαίνεται, έτσι δεν είναι, τι λες? Ναι. Αν θα παρατηρήσουμε και δούμε το χώρο το συγκεκριμένο, θα εντοπίσουμε χιλιάδες αρχαίες ελληνικές πόλεις εκεί, ναι, που είναι έκδηλο. Το σύστημα το οποίο επικρατούσε εκεί, το οποίο ήταν μοντέλο αρχαιοελληνικό. Ναι. Και όταν λέω μοντέλο αρχαιοελληνικό, ακόμα και τα κτίσματά τους, τα θέατρά τους, όπου βλέπουμε θέατρο, δεν είναι μια απλή υπόθεση. Ένα θέατρο κρύβει πίσω του μια ολόκληρη προεργασία πολιτισμού. Και αυτή η προεργασία πολιτισμού καταλήγει στην εκμετάλλευση των ενεργειακών δομών ενός αρχαίου θεάτρου από τα Ασκληπία. Όπου υπάρχει αρχαίο θέατρο, υπάρχει και Ασκληπείο κοντά. Καταλαβαίνεις ότι όλος ο αρχαίος χώρος εκεί της Μέσης Ανατολής και γενικά της Βορείου Αφρικής μέχρι τις στήλες του Γιβραλτάρ εκεί πέρα, και αν θα περάσουμε ακόμη και έξω από την πλευρά της Πορτογαλίας σήμερα, θα δούμε χιλιάδες πόλεις αρχαίες ελληνικές. Χιλιάδες. Που σημαίνει ότι όλο αυτό το πράγμα, τα παράλια, τις παράλιες όχθες της Μεσογείου, τις κατήχαν ελληνικά φύλλα.
Ναι. Εκεί έζησε και μεγαλούργησε ο ελληνικός πολιτισμός. Κατά συνέπεια όλοι γνωρίζουν τι σημαίνει ελληνικός πολιτισμός και τι σημαίνει ποιότητα του ελληνικού πνεύματος. Και αυτό που επικρατεί αυτή τη στιγμή δεν έχει καμία σχέση με όλο αυτό. Είναι ένα άλλο επίπεδο, το οποίο θέλει να υποβαθμίσει τους πάντες και τα πάντα για να διατηρήσει την πρωτοκαθεδρία του. Και η πρωτοκαθεδρία του είναι δυστυχώς η διαστρέβλωση της αλήθειας. Μάλιστα, καταλαβαίνω τι λες. Σε σχέση με αυτό που είπες τώρα για την επιρροή την αρχαιολογική και την παρουσία των ελληνικών πόλεων, χρόνια τώρα στο πλαίσιο της εκπαίδευσης οι Έλληνες, δεκαετίες τώρα, μαθαίνουμε ότι το αλφάβητο το πήραμε από τους Φοίνικες. Βέβαια, αν το μελετήσει κανείς και δει μέχρι και τους Φοίνικες ότι υπήρξε αρχαιολογική περιοχή και οι Φοίνικες τελικά ήταν ένα φύλο διαφορετικό σε σχέση με τους Έλληνες, και αν το αλφάβητο αυτό ήταν ένα αντιδάνειο, μήπως. Όχι, όχι. Οι Φοίνικες ήταν ελληνικό φύλο. Ελληνικό φύλο, μάλιστα. Και όταν οι Σημίτες αναμίχθηκαν με τους Φοίνικες, τότε βγήκε αυτό το εβραϊκό φύλο το οποίο υπάρχει σήμερα. Μάλιστα. Αυτή είναι η σχέση. Και αυτό είναι το σύστημα. Όσο για τα ελληνικά σύμβολα των γραμμάτων, είναι πολύ παλιά. Είναι εκατομμυρίων ετών. Ναι. Και αυτά που μας λένε ότι είναι 2.000, λέει. Άντε 2.500, άντε 3.000. Είναι παραμύθια. Μεγάλο. Μεγάλο παραμύθι. Γιατί αν θα δεις τα γραμματικά σύμβολα, αν ξεκινήσουμε από το πρώτο που είναι το α, το οποίο μας θέλει να μας πει το α τη μονάδα, το εν. Το α όμως αποτελείται από τρία μέλη. Από το διπλό και τη γραμμούλα στη μέση. Ναι. Το οποίο είναι 1, 2 και 1, 3. Άρα το εν είναι τριμέρεια. Ναι. Γι' αυτό έλεγαν και οι Πυθαγόροι, δεν υπάρχει ένα, υπάρχει τρία. Και το τρία ταυτόχρονα είναι και ένα. Και όλο αυτό μέχρι την ενάτη είναι μηδέν. Μάλιστα. Αυτός είναι ο κατακόρον αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, ο οποίος έχει τις καταβολές του, τις νοητικές του καταβολές, οι οποίες είναι διαγεγραμμένες και προδιαγεγραμμένες από το παρελθόν, από το απότατο παρελθόν, μέσα στα σύμβολα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Και είναι όλα τα γράμματα, τα οποία ήταν 33. Μάλιστα. Απολώνιε, κάτι άλλο σπουδαίο είναι το εξής. Αν πάρεις τη λέξη Ισραήλ, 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 και δεις και τη σημαία του Ισραήλ, που είναι δύο τρίγωνα, το ένα προς τα πάνω, το ένα προς τα κάτω, νομίζω ότι αυτό. Υπήρξαν πολλές φωνές στο παρελθόν ερευνητών που λένε ότι ουσιαστικά πρόκειται από τους Πυθαγόρους το σύμβολο. Ή αποκαλούμενη εξάλφα στο φινάλε, που επίσημα το Ισραήλ λέει ότι είναι από το Δαβίδ αυτά και τα σχετικά. Η εξάλφα. Η εξάλφα, ναι. Όλα αυτά έχουν σχέση με την επιρροή αυτή των αρχαιοελληνικών απικιών εκεί. Δεν μπορεί να είναι ψέματα όλα αυτά. Η εξάλφα τι σημαίνει, ξέρουμε. Θα σου πω εγώ τι σημαίνει η εξάλφα. Για πες μας. Τα 6 ονόματα των θεοτήτων που αρχίζουν από α. Και 5α επίσης το είναι. Και 4α επίσης το είναι. Ποιες είναι οι θεότητες? Οι θεότητες που αρχίζουν από α εννοείς οι αρχαιοελληνικές θεότητες. Ακριβώς. Όπως Αφροδίτη, Άρης και τα σχετικά δηλαδή. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτό δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Μάλιστα. Αφροδίτη, Αθηνά, με τη σειρά θα σας πω. Αφροδίτη, Αθηνά, Άρης, Αρτέμιδα, Απόλλων, Ασκληπιός, η εξάλφα. Γιατί στην έκτη βαθμίδα ήρθε ο Κρόνος και έκανε μίξη ανθρώπου και ζώου. Το ασημένιο γένος. Και εκεί ήρθε ο Ασκληπιός για να βελτιώσει τις βλάβες αυτές. Τι λες τώρα. Έτσι. Πυθαγόριο θεώρημα είναι αυτό. Οπότε όλοι οι λεκάνοι της Μεσογείου συμπεριλαμβανομένες της Μέσης Ανατολής, μέχρι και τα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου και τα χρόνια του Χριστού, εκεί υπάρχει όλη αυτή η επιρροή και όλη αυτή η γνώση σαφέστατα μεταφέρθηκε. Των μεγάλων φιλοσοφικών σχολών, των μεγάλων σχολών των μαθηματικών και γενικότερα.
Η Πυθαγόρια δεν ήταν κρυφή. Ναι. Στην αρχαιότητα δεν ήταν κρυφή η γνώση. Απλά υπήρχε επιλογή που θα δοθεί η γνώση και η επιλογή είχε ως γνώμονα ποιος αντέχει τη γνώση. Και αυτοί που δεν την άντεχαν αποχωρούσαν. Μάλιστα. Σε σχέση με αυτό που είπα το Ισραήλ, Ισραέλ, που είναι ελληνικά και πάλι. Ελληνικά, ελληνικά, είναι ελληνική έννοια. Το Ελ-Ιλ έχει σχέση και με τον ήλιο, δεν έχει και το φως. Το Ελ είναι, ναι, είναι το, η εμφάνιση του πρώτου φωτός. Mm-hmm. Γιατί το Ελ προηγείται του Ελ, γιατί είναι έψιλον λάμδα, το Ελ είναι η πεμπτουσία στην πέμπτη βαθμίδα της γραμματικής σημειογραφίας, είναι το έψιλον και το Ελ. Το πρώτο Ελ είναι το αλφα λάμδα φι αλφα, το αλφα που είναι αλ φα. Αλ σημαίνει η πρώτη μαγνητική μορφή ενέργειας, το αλ, το οποίο είναι η πεμπτουσία, η τριμέρεια του αλφα και η διμέρεια του λάμδα, η πεμπτουσία, και το φι που είναι ο άξονας του κοσμικού αυγού και η περιστροφή του με το αλφα, το δεύτερο αλφα της γαίας, γιατί η γαία αποτελείται από δύο αλφα, γάμα αλφα, γιώτα αλφα, και ο άξονας είναι το γιώτα της γαίας, και έτσι έχουμε την περιστροφή. Αυτά είναι όλα τα ελληνικά σύμβολα. Μιλούν από μόνα τους αυτά. Μάλιστα. Τώρα... διδάσκω. Αυτά διδάσκω στη σχολή. Αυτά διδάσκεις, το ξέρω, γι' αυτό σε ρωτάω. Πυθαγόρια μουσική φιλοσοφία, αυτό διδάσκω. Ναι, μιλούσαμε κάποιους προχθές με αφορμή κάποιες εκπομπές που είπα για την αρχαιολινική επιρροή και στη Μέση Ανατολή και στο Ισραήλ και γενικότερα και στην Παλαιστίνη. Και μου έλεγαν για τους Ινδοευρωπαίους. Και λέω, μα το θέμα των Ινδοευρωπαίων έχει καταρρεύσει πλέον. Υπάρχουν καθηγητές που πλέον λένε. Ναι, και ως ένα επιχείρημα που μπορεί να παραθέσει κάποιος είναι ο Αρχάνθρωπος των Πετραλώνων, που ο Πουλιανός ουσιαστικά κατέδειξε την αυτοχθονία και τα σχετικά και για τους Έλληνες. Αλλά εσύ τώρα μας είπες και κάτι άλλο, ότι τα ελληνικά γράμματα και τα σύμβολα τα αρχαιοελληνικά που συνθέτουν ένα αλφάβητο, χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, πηγαίνουν όχι κάποιες χιλιάδες χρόνια πίσω, όπως μας μαθαίνει το σύστημα να πω. Αλλά εσύ λες ότι είναι εκατομμυρίων ετών. Αυτό έχει σχέση και με αρχαιολογικά ευρήματα Πολώνια που έχουν βρεθεί πράγματα. Παράδειγμα, είχαμε παλιότερα το Χουρμουζιάδη κάπου στην Καστοριά, ήταν ένας παλιός βουλευτής του ΚΚ και αρχαιολόγος πριν από πολλά χρόνια, που είχε βρει την πινακίδα του Δυσπηλίου Καστοριάς, που έλεγε ότι χρονολογείται πάνω από 5.000 χρόνια π.Χ. Ακριβώς. Αλλά αυτό είναι ένα παράδειγμα που έχει παλιώσει τώρα. Σπουδαία ανακάλυψη βέβαια. Ότι περνάει το εσύ γιατί λες, γιατί λες εκατομμυρίων ετών, γιατί είναι δεδομένο ότι αυτή η γλώσσα η ελληνική χρειάζεται πολύ βάθος για να αναπτύξει αυτά τα νοήματα. Ακριβώς. Δεν μπορεί να συμπυκνωθεί σε ένα πολιτισμό 2.000 ετών μόνο αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση ένας πολιτισμός 5.000 ετών, 6.000 ετών να έχει δημιουργήσει ένα τέτοιο νοητικό δόμημα. Αποκλείεται. Δεν γίνεται. Δηλαδή ο άνθρωπος δεν έχει τέτοια δύναμη. Τέτοια νοητική δύναμη ο άνθρωπος δεν την έχει. Από αλλού έχουν έρθει αυτά, είναι άλλες οι πηγές τους και άλλοι οι σχεδιαστές τους. Όχι ο άνθρωπος. Είναι αυτό που λέει ο Πλάτων, ότι τη γλώσσα την ελληνική την έδωσαν οι θεοί. Ναι, και ότι η γνώση είναι ανάμνηση. Ναι. Και σε σχέση με το αλφάβητο που είπαμε προηγουμένως, όπως πολλές φορές έχουμε καταδείξει και από εδώ, από αυτή την εκπομπή, έχει μια δυναμική αυτό το ελληνικό αλφάβητο, έτσι δεν είναι? Και πολύ σε επίπεδο ηχητικής. Και θα πω κάτι άλλο τώρα που είναι συναφές, γιατί τόσο ώρα σχολιάζουμε παράλληλα και την επικαιρότητα που έχει μια συνάφεια με όλα αυτά, με αφορμή τα γεγονότα της Μέσης Ανατολής. Το εξής. Άκουγα πριν από λίγο καιρό τον Elon Musk, ένα γκουρού πλέον των πραγμάτων στον πλανήτη, που προωθεί την τεχνητή νοημοσύνη και λέει μέχρι το 2050 δεν ξέρουμε καν αν θα συνεννοούμαστε με τις γλώσσες όπως τις γνωρίζουμε. Ίσως να μην τις χρειαζόμαστε. Δηλαδή αυτή τη σπουδαία κατασκευή που είναι η ελληνική, δεν θα τη χρειαζόμαστε δηλαδή?
Δεν υπάρχει περίπτωση να μην τη χρειαζόμαστε. Για να μην τη χρειαζόμαστε θα πρέπει να έχουμε αποβάλει την σωματοδομή και να επικοινωνούμε με το ενεργειακό μας πεδίο μόνο. Ναι. Αυτό απαιτεί ακόμη πολύ μεγάλη διαδρομή για να φτάσει ο άνθρωπος σε αυτό το επίπεδο. Πρέπει να φύγει από το πέμπτο στάδιο, το οποίο βρίσκεται, από την πεμπτουσία στην οποία ανήκει, να περάσει στην εξάπλευρη του μορφή, και αφού αποβάλει το μαγνητικό πεδίο του κύβου, του κυβισμού του, του εσωστρεφισμού δηλαδή, που αυτή τη στιγμή βρίσκονται οι κρόνοι, όταν αποβληθεί αυτό και περάσει στην 7η πια, στην 7α τη λεγόμενη, όταν περάσει σε αυτό το επίπεδο θα έχει φτάσει στο όριο της ολοκλήρωσης της σφαίρας, που εκεί τα πράγματα είναι μόνο ενέργεια. Ακόμα έχουμε ανάγκη την σωματοδομή. Δηλαδή, και γι' αυτό το λόγο ενσαρκωνόμαστε. Ο Έλον Μάσκ μιλάει για κάτι άλλο, το οποίο δεν έχει να κάνει με αυτό. Έτσι. Μιλάει για άλλο πράγμα, μιλάει για τεχνολογία. Να. Η οποία δεν θα είναι απαραίτητο πλέον να μιλάς σε κάποια γλώσσα με τη μορφή της αγγλικής ή οτιδήποτε άλλο. Η ψηφιακή νοημοσύνη θα σου δίνει την δυνατότητα να επικοινωνείς μέσω αυτής, μεταφράζοντας τα πάντα εκείνη όπως το θέλει. Ελεγχόμενη κατάσταση. Ναι, κάτι άλλο τώρα. Με αφορμή τα γεγονότα στη Μέση Ανατολή των τελευταίων 3 εβδομάδων, ξεκίνησε και μια κουβέντα στους κύκλους τους χριστιανικούς και όχι μόνο, για τις προφητείες Ορθοδοξίας, για το τέμενο στο Ομάρ τον Άτου Σολομόντα, αλλά αυτά τέλος πάντων που πρεσβεύει η παράδοση της Ορθοδοξίας του χριστιανισμού, πιο ειδικά των Ορθοδόξων, κυρίως από ανθρώπους που ασχολούνται με αυτά τα θέματα. Αλλά μέσα στην αποκάλυψη, γιατί είναι επίκαιρο και για το θέμα των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων, για μια κουβέντα που έχει ξεκινήσει, συμφωνεί, δεν συμφωνεί κάποιος, για το 666, το HCS που λέει μέσα στην αποκάλυψη, μιλάμε για ελληνικά, ελληνική γλώσσα, ελληνικό αλφάβητο. HCS, γιατί χρησιμοποιεί HCS ο Ιωάννης στην αποκάλυψη και δεν χρησιμοποιεί κινέζικα? Καταρχάς ο Ιωάννης, το όνομά του τα λέει όλα, Ιων. Έτσι. Ναι. Και γι' αυτό το λόγο επέλεξε τα παράλια της Ιωνίας για να ασκητέψει. Γιατί ο Ιωάννης εξορίστηκε, έτσι. Και εξορίστηκε από τους από τον Παύλο και τους Παυλιανιστές. Είναι μια άλλη ιστορία αυτή, την οποία εγώ δεν την ξέρω, γιατί δεν μπορώ να πω σε αυτό το πράγμα, γιατί δεν είμαι θεολόγος, έτσι. Δεν θα πω. Ως μουσικός δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη θεολογική. Αυτό όμως που έχω μελετήσει, γιατί έκατσα και την μελοποίησα την Αποκάλυψη, τη δεκαετία του 80, και την έχω ψάξει με μεγάλη λεπτομέρεια. Αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι ο Ιωάννης μιλάει και λέει ότι θα έρθει ο Αντίχριστος να κυβερνήσει 7 χρόνια. Και αυτά τα 7 χρόνια που θα κυβερνήσει θα μας δώσει τα 3-3,5 πρώτα όλα τα πλούτη του κόσμου. Λεφτά με ουρά. Και τα επόμενα 3,5 θα μας τα πάρει όλα πίσω. Αυτό σου θυμίζει κάτι? Κάτι που κυκλοφοράει τώρα στον αέρα πολύ. Κάτι είναι σάρα και σάρα. Ναι, το έχω ακούσει από πολλούς με την προσέγγιση που λες. Ναι. Και εγώ τώρα, έχουν τη μύγα, μυγιάστηκα. Γιατί όταν έχεις τη μύγα θα μυγιαστείς. Γιατί όταν έχεις ψάξει όλο το κείμενο του Ιωάννη, έχεις μπει βαθιά μέσα στο θέμα. Και δεν έχεις μπει μόνο βαθιά μέσα στο θέμα του Ιωάννη, γιατί δυστυχώς συμπίπτουν τα έργα και οι μέρες του Ισιώδου. Ναι. Επίσης το 3 που έχει ως αριθμό και το 7, 7 σε 7, είναι αριθμοί ιεροί και για τους αρχαίους Έλληνες. Ακριβώς. Και έχουμε να κάνουμε με την τετρακτή, με την Ιερά Τετρακτή, που όλοι μιλάνε για την Ιερά Τετρακτή, αλλά κανείς δεν δίνει το σωστό ορισμό. Τι σημαίνει, ρε παιδί μου, Ιερά Τετρακτή? Όχι, Ιερά Τετρακτής και Ιερά Τετρακτής της Ιεράς Τετρακτείος. Ωραία, τι σημαίνει? Κανένας. Δεν σου εξηγεί κανένας τι θα πει Ιερά Τετρακτής. Ξέρεις τι είναι η Ιερά Τετρακτής? Η μονάδα μέτρησης του χώρου και του χρόνου.
Μάλιστα. Ποια είναι αυτή η δεκάτη? Mm-hmm. Το είναι Πυθαγόριο καθαρά, το οποίο ο Πυθαγόρας το έχει διδαχτεί από τα Ασκληπία, γιατί εκεί σπούδασε ο Πυθαγόρας, στο Ασκληπείο της Κόπου. Και όταν ταξίδεψε στην Ανατολή, ταξίδεψε με εντολή από τους δασκάλους του και από το Φερεκίδη συγκεκριμένα, να επιχειρήσει αυτά τα ταξίδια για να δει αν συνεχίζουν οι Ανατολικοί να διδάσκουν σωστά την αρχαία ελληνική μυθολογία. Είναι πολλές οι λεπτομέρειες τις οποίες δεν μας τις λένε. Μας έχουν πειράξει τα κείμενα όλα. Και έχουν πειράξει τα κείμενα με την δικαιολογία ότι αυτά ήρθαν από τα αραβικά στα ισπανικά και από τα ισπανικά στα λατινικά και από τα λατινικά στα αγγλικά και μετά στα γερμανικά και μετά στα ελληνικά. Δηλαδή, πια σταυρό και κούρευτο. Δηλαδή, είμαστε Έλληνες, γνωρίζουμε την ελληνική γλώσσα και τα αρχαία κείμενα ήρθαν από τα ισπανικά. Καταλαβαίνεις από εκεί πέρα τι επιρροές έχουν γίνει, τι προσμίξεις και τι προσταφερές έχουν γίνει. Ειδικά στα θεατρικά έργα, τα οποία είναι απόλυτα απόλυτες μηχανικές δομές νόησης. Σοφοκλής, Ευρυπίδης, Εσχύλος, είναι, μιλάμε, τα διαμάντια μας, τα οποία καταλαβαίνεις πλέον το επίπεδο της νόησης του ελληνισμού και των Ελλήνων, οι οποίοι το 400 π.Χ. έγραφαν θεατρικά έργα. Και στην Ευρώπη τα θεατρικά έργα μάθανε να τα γράφουν το 1700, κάπου εκεί. Μάλιστα, σημαντικά πολύ όλα αυτά που λες. Σε σχέση τώρα με το επαναλαμβανόμενο μοτίβο της συσχετίσεως ή της αναφοράς ή της υιοθέτησης του αρχαιολινικού αλφαβήτου μέσα στην Αποκάλυψη, ΧΙΞΙΕΣ 666 λένε πολλοί, είναι το ΧΙΞΙΕΣ, είναι γράμματα προερχόμενα από το αρχαιολινικό αλφάβητο. Έτσι ακριβώς. Και πού βρίσκονται αυτά? Αυτά βρίσκονται στην κάθετη ακτίνα, στην κάθετη ευθεία της έκτης βαθμίδας του αλφαβήτου. Και είναι 6, 60, 600. Και αντίστροφα 666. Αντίστροφα. Mm-hmm. Και τι μας κάνει αυτό, η έκτη βαθμίδα, την μορφή του κύβου. Τι σημαίνει μορφή κύβου? Η κυβωτός, τα κυβωτιόσχημα και όλα αυτά τα οποία υποστηρίζουν κάποιοι. Και αυτό έχει να κάνει με τις 6 πλευρές του κύβου, που δεν είναι άλλο από τις 6 πυραμίδες τις ενεργειακές του εσωστρεφισμού, του μαγνητισμού, της εστίας, του πυρήνα δηλαδή, την οποία διαχειρίζεται η ίδια η εστία σε αυτό το επίπεδο. Εν τω μεταξύ κάποιοι λένε το τετράγωνο, ο κύβος, είναι του Κρόνου, λένε, σύμβολα αυτά. Δηλαδή των αρνητικών δυνάμεων, όπως και το 666, ας πούμε. Ο Κρόνος έχει προσφύγει στην έκτη βαθμίδα. Αν θα πάρουμε την ορθή γωνία του Πυθαγόριου κανόνα και μετρήσουμε κάθε και ακτίνα τριμέρια, 1, 2, 3, 4 οριζόντια, 5, στο 6, εκεί που είναι ο κύβος, εκεί που είναι τα κυβωτιόσχημα, έχει κρυφτεί ο Κρόνος. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Μάλιστα, Απολλώνια, τώρα στο κλείσιμο για την αποσυνή εκπομπή και με την πρώτη ευκαιρία θα τα ξαναπούμε. Θέλω να σε ρωτήσω αν ελπίζεις ότι οτιδήποτε αφορά στην ελληνική γλώσσα, το ελληνικό αλφάβητο, σε χαλεπούς καιρούς και για την ελληνική εκπαίδευση και παιδεία, που έχουν εξοβελιστεί τα περισσότερα και τα παιδιά δεν μπορούν σε πολλές περιπτώσεις, όχι πάντα, να αποτυπώσουν σε χαρτί τη σκέψη τους. Υπάρχει πρόβλημα στα σχολεία πλέον, μεγάλο, με πολλούς νέους να μην μπορούν να γράψουν μια έκθεση και δεν είναι όπως συνέβαινε παλαιότερα. Έχει μεγαλώσει το θέμα. Είναι προϊόν, θεωρώ προσωπικά, ότι έχουν απομακρύνει τις νεότερες γενιές από την ελληνική και την αρχαιοελληνική παράδοση και τη γλώσσα την ίδια. Δηλαδή, αν δεν διδαχθείς την ελληνική τη γλώσσα, τι θα διδαχθείς στο σχολείο?
Ο Θεοδόσιος ο πρώτος έκανε το πρώτο βήμα και απαγόρευσε την ελληνική γλώσσα και τα αρχαία ελληνικά μουσικά όργανα στον κορμό της Ελλάδος με την ποινή του θανάτου. Ο Θεοδόσιος ο δεύτερος έκανε το δεύτερο έγκλημα που αποκάλεσε τον Ιουλιανό παραβάτη και τον σκότωσε. Και από εκεί και πέρα μπαίνουμε στην πορεία του Γρηγορίου του το 1500, δεν θυμάμαι πόσο, που άλλαξε το ημερολόγιο και άλλαξε συχνότητες, τα άλλαξε όλα. Όπως καταλαβαίνεις, όλο αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο επιβαρύνει συνεχώς την ύπαρξη της ελληνικής γλώσσας. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το σύστημα, το ορθογραφικό σύστημα το οποίο εφάρμοσαν στο Βυζάντιο με τη μορφή των μικρών γραμμάτων, των πεζών, που έτσι καταργήθηκε η εναρμόνια νόηση της τονικότητας των λέξεων που μας δίνει η εικόνα των κεφαλαίων. Μάλιστα. Λοιπόν, Απολλώνιο, θα ολοκληρώσουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία απόψε και θα είμαστε σε επικοινωνία για να πραγματοποιήσουμε και άλλες εκπομπές όταν ευκαιρείς και εσύ. Να είσαι καλά. Δεν ξέρω αν θες να κάνεις σύντομα ένα σχόλιο επιλόγου για να ολοκληρώσουμε. Έχω μια προγραμματισμένη, έναν προγραμματισμό, μέγα διαλογισμό στους Δελφούς στις 25 Νοεμβρίου, Σάββατο, για να μπορέσουμε να αποκτήσουμε ένα ενεργειακό πεδίο κατάλληλο για αμυντική θωράκιση από τις ακτινοβολίες τις οποίες μας στέλνει ο ήλιος, γιατί ο ήλιος θέλει να πάρει πίσω το ενεργειακό πεδίο το οποίο μας έχει επιβάλλει ο χρόνος. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Να είσαι καλά, λοιπόν, θα τα ξαναπούμε. Καλή συνέχεια, Απολλώνιο, καλό ξημέρωμα. Την αγάπη μου, καλό βράδυ. Να είσαι καλά. Φίλες και φίλοι, θα ακολουθήσουν κάποια βίντεο σχετικά και με την ελληνική γλώσσα και θα συνεχίσουμε με την τρίτη ενότητα στη συνέχεια. Να είστε καλά. Και να πω σε αυτό το σημείο ότι ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα μηνύματά σας και για την έναρξη της τηλεοπτικής εκπομπής και τους Έλληνες από την Επικράτη, αλλά και πάρα πολύ να ευχαριστήσω τους Ομογενείς. Μου το ζήτησαν πολύ να το αναφέρω, μην το ξεχάσω. Σας ευχαριστούμε θερμά για την υποστήριξή σας και τα μηνύματά σας. Πάμε στα βίντεο διαφημίσεις και επιστρέφουμε με την τρίτη ενότητα. Που βλέπετε πλέον τη δύναμη και το μεγαλείο της γλώσσης μας. Τα έχουμε πει, θα τα υποστείτε άλλη μια φορά, εάν τα έχετε ξανακούσει. Λέμε λοιπόν λέξεις στα αρχαία ελληνικά. Γράφει κάποιος από τον Όμηρο λεξιλόγιο. Δέρκο θα πει βλέπω. Λίμη θα πει βρωμιά. Αυδή θα πει φωνή. Τέλος θα πει δαπάνη, χθόν θα πει γη, θαμά θα πει πολλές φορές, φερνή θα πει πρίκα. Κι όμως όλα αυτά τα οποία τα γράφουν και τα εξηγούν για να τα καταλάβουν τα λέμε. Απλώς δεν τους είπε κάποιος ότι τα λέμε. Πού τα λέμε, στη σύνθεση. Ας πάρουμε ένα-ένα. Δέρκο θα πει βλέπω. Λέμε σήμερα το βλέπω δέρκο, όχι. Τι λέμε όμως στη σύνθεση, λέμε οξυβλέπων, όχι, οξυδερκής λέμε, οξυδέρκεια το λέμε. Λίμη, το λίμη ύψιλον, το μη ήττα, είναι η βρωμιά είπαμε. Λέμε σήμερα τα βιομηχανικά λίμματα, γιατί δεν λένε οι βιομηχανικές βρωμιές. Αυδή, αυδή είναι η φωνή. Έχω γράψει μια σειρά και σας τα διαβάζω. Αυδή είναι η φωνή. Λέμε σήμερα έμεινα άναυδος, δηλαδή άφωνος. Απίβδησα μαζί του. Τέλος είναι η δαπάνη. Πώς λέμε, διάγει πολυτελώς, δηλαδή πολυδαπάνος. Χθόν, η γη, κάτω από τη γη, υποχθόνιος. Αυτός ο άνθρωπος είναι καταχθόνιος λέμε. Πελόρ είναι το τέρας. Τι λέμε, πελώριος. Θαμά, θαμά θα πει πολλές φορές. Τακτικός θαμών της χαρτοπαιχνικής λέσχης. Δέτα, δέτα είναι το φαγητό, οι συνδετημόνες, φερνή, φερνή είναι η πρίκα. Σήμερα λέμε την πρίκα φερνή, όχι. Τι λέει όμως, πολύ φερνή νίκη, δηλαδή έχει μεγάλη πρίκα, πολύ φερνή, όχι φέρνει πολλά, έτσι. Προχωράμε, βρύχιον είναι το βαθύ νερό, σήμερα λέμε υποβρύχιον. Το μπουκάλι, οι αρχαίοι το έλεγαν φιάλι, λέμε σήμερα φιάλι, το μπουκάλι. Λέμε μπουκάλι, αλλά εμφιάλωσης, εμφιαλωμένο νερό, νερό, δεν λέμε είδωρ, στη σύνθεση χάθηκε το νερό. Λέμε υδραυλικός, υδραγωγείο και η εταιρεία υδάτων, δεν λέγεται εταιρεία νερού,
Θούριον, Θούριον. Είναι το πολεμικό τραγούδι. Λέμε ο Θούριος του Ρήγα. Πόσες φορές λέμε λέξεις που δεν τις ξέρουμε. Τι σημαίνουν. Ο Θούριος. Ναι, ο Θούριος. Τι είναι. Ένα πολεμικό τραγούδι στα αρχαία ελληνικά. Ο Δούριος ύπος. Όλοι δεν λέμε το τι θα πει Δούριος. Ο ξύλινος. Συνεχίζω. Κομώ με ένα μη σημαίνει φροντίζω. Σήμερα τι λέμε. Υποκόμος, ανθοκόμος, νοσοκόμος. Αυτός που φροντίζει για την νόσο. Δηλαδή το κομώ υπάρχει. Είχαμε φέρει παραδείγματα από τον Όμηρο όπως το Αλέξο. Αλέξο, λόπον επιλά, ρούρις και τα λοιπά. Αλέξο, θα πει εμποδίζω. Σήμερα δεν λέμε το εμποδίζω, Αλέξο, αλλά στη σύνθεση χάθηκε το εμποδίζω. Λέμε αλεξίσφαιρο, αλεξικέραυνο, αλεξίπτωτο. Δεν λέμε εμποδιζόπτωτο, ούτε εμποδιζόσερο. Το Αλέξο υπάρχει. Το λέμε πού? Στο αλεξίπτωτο. Το αλεξίπτωτο ξέρουμε τι είναι. Δεν μας είπε κάποιος το Αλέξο τι σημαίνει. Την πτώση τι ξέρουμε. Αλλά το Αλέξο, η διδασκαλία λοιπόν των αρχαίων ελληνικών, είναι η εξήγηση των λέξεων τα οποία ζωντανά λέγομεν σήμερα. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε όλους. Είμαστε ξανά κοντά σας με νέα διαδικτυακή εκπομπή. 11 και 20, 5 λεπτά μετά τις 11 και 4 το προγραμματίσαμε αυτό εδώ το ζωντανό. Ξεκινάμε τώρα, ευθύς αμέσως. Σας ευχαριστώ που έχετε συντονιστεί για ακόμη ένα βράδυ καθημερινής. Βέβαια, ξημερώνει Σαββατοκύριακο και είμαστε αντίστροφη μέτρηση για τις κάλπες της Κυριακής. Αυτοδιοικητικές εκλογές, δημοτικές και περιφερειακές εκλογές της αυτοδιοίκησης λοιπόν σε όλη την Ελλάδα και θα έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον οι εκλογές στη Θεσσαλία και με φόντο τα πλημμυρικά φαινόμενα και τις καταστροφές. Αυτές οι εκλογές αποκτούν πανελλαδικό ενδιαφέρον για το ποιος θα βγει χαμένος και ποιος θα βγει κερδισμένος. Βέβαια, το θέμα δεν είναι αυτό, δεν είναι εκεί η ουσία. Η ουσία είναι να απλώσουμε χέρι βοηθείας, να στηρίξουμε τους συνανθρώπους μας και τους συνέλληνες που έχουν πληγεί, κυρίως στην Καρδίτσα και σε χωριά της Λάρισας και στην περιοχή της Μαγνησίας. Και για μία ακόμη φορά, εμείς δεν στεκόμαστε τόσο στις εκλογές και στα τυπικά της διαδικασίας, αλλά και στους υποψηφίους, αλλά στην ουσία. Η ουσία είναι λοιπόν να δηλώνουμε όπως δηλώνουμε αλληλέγγυοι και να είμαστε κοντά στους συμπολίτες, στους συνανθρώπους, στους συνέλληνες όπως είπα και πριν που έχουν δοκιμαστεί. Και να υπάρξει επόμενη μέρα με αποζημιώσεις, γιατί υπάρχει πολλοί κόσμος που ακόμη δεν έχει ξεκινήσει η διαδικασία να αποζημιωθούν σε αυτό το κράτος με τις παθογένειες και τα κακώς κείμενα. Υπάρχουν συνέλληνες που δεν έχουν αποζημιωθεί για προηγούμενες θειομηνίες, από τον Ιαννό για τις φωτιές Σέβειας για παράδειγμα. Επιτέλους να τρέξει η διαδικασία, ο κρατικός μηχανισμός να λειτουργήσει πιο αποτελεσματικά. Επίσης, να δοθούν περισσότερα χρήματα, αν αυτό είναι εφικτό, στον κόσμο. Γιατί υπάρχουν επιχειρηματίες, για παράδειγμα, αλλά και άλλοι που χτυπήθηκαν τα σπίτια τους, που έχουν κόστος και ζημιά τεράστιο. Σε κάποιες περιπτώσεις πάνω από 100 και περισσότερες χιλιάδες ευρώ. Αυτή είναι η ουσία και την επόμενη μέρα να την ατενίσουμε με έργα υποδομής, γιατί θα έρθουμε αντιμέτωποι δυστυχώς με φαινόμενα σαν και αυτά πλέον από εδώ και πέρα και στο μέλλον, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον. Να οχυρωθούμε, να έχουμε επιτέλους ουσιαστικές παρεμβάσεις από την πολιτεία και το κράτος, που κάποια στιγμή θα πρέπει να γίνει κράτος αυτή η ψωροκόστανα, όπως τη λένε τόσα χρόνια. Αυτά ως εισαγωγή. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνδεθούμε για να μιλήσουμε με βάση τους αριθμούς και τα ελληνικά γράμματα και την ελληνική γλώσσα για τις πλημμύρες εκλογές και του Γκασελάκη, αν θέλετε. Έχει κάνει μια έρευνα ο Λευτέρης Αργυρόπουλος που θα μας πει και νεότερα για τις έρευνες του και τα βιβλία του. Λευτέρη, καλησπέρα. Ευχαριστώ που είσαι κοντά μας. Καλησπέρα, φίλε Βασίλη. Γνωρίζω ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τους φίλους της εκπομπής σου. Mm-hmm. Γιατί με πήραν και κάποιοι φίλοι και είδαν ότι το είχες ανακοινώσει και μου είπαν ότι περιμένει αρκετός κόσμος να ακούσει κάποια πράγματα τα οποία έχω βρει μέσα από την αριθμοσοφία, την Πυθαγόριο. Mm-hmm. Δεν έχω βρει βέβαια αρκετά πράγματα, λίγα πράγματα έχω βρει, αλλά είναι ουσιώδη. Mm-hmm. Αυτά τα πράγματα δεν τα έχω ανακαλύψει μετά από το τηλεφώνημα που μου έκανες. Mm-hmm. Τα έχω βρει εδώ και αρκετές ημέρες, γιατί ξέρεις ότι δίνουν πλέον, όπως και στην Αμερική, σε κάθε ακραίο καιρικό φαινόμενο, δίνουν ένα όνομα. Ενώ πριν από κάποια χρόνια δεν το συνήθιζαν αυτό να το κάνουν στη χώρα μας, αλλά τώρα φαίνεται ότι έχει καθιερωθεί.
Βέβαια, αυτοί που δίνουν τα ονόματα δεν μπορούν να γνωρίζουν αυτά που γνωρίζω εγώ, αλλά αυτά που γνωρίζει ο λόγος, επειδή είναι ένας πνευματικός υπερυπολογιστής, αυτά εννοείται ότι δεν τα γνωρίζουν. Mm-hmm. Και θα αποδείξουμε σήμερα ότι υπάρχει κάτι πολύ πολύ σημαντικό για αυτό το όνομα που έδωσαν, δηλαδή το όνομα Ντανιέλ. Ναι. Εάν πάρουμε το όνομα Ντανιέλ μόνο του, ο αριθμός που θα προκύψει θα είναι 446. Ναι. Η λέξη νεκρός mm-hmm. έχει τον αριθμό 445. Δηλαδή απέχει μόνο μία μονάδα από το όνομα Ντανιέλ. Ναι. Αλλά σαν όνομα δεν μας λέει την επαρκή την πληροφόρηση, δεν μας τη δίνει. Οπότε θα πρέπει να προσθέσουμε μία λέξη για να έχουμε μία επαρκή πληροφόρηση, για να μπορούμε να περιμένουμε κάποια δεδομένα ισοψηφικά από την ελληνική γλώσσα, τα οποία θα πρέπει να συσχετίζονται με το συγκεκριμένο φαινόμενο. Mm-hmm. Έτσι λοιπόν, προσθέτουμε τη λέξη κακοκαιρία και σχηματίζουμε τη φράση κακοκαιρία Ντανιέλ. Ναι. Αυτές οι δύο λέξεις, όταν υπολογίσουμε το λεξαριθμικό τους άθροισμα, θα δούμε ότι ο αριθμός που εξάγεται είναι το 699, δηλαδή ένας αριθμός μία μονάδα mm-hmm. κάτω από το 700. Mm-hmm. Αυτό όμως που έχει πολύ μεγάλη σημασία εδώ είναι ότι υπάρχει ισοψηφία με μία λέξη κλειδί, η οποία είναι η λέξη πλημμύρα. Και αυτή την ισοψηφία βεβαίως την έχω ανακαλύψει πριν συμβεί αυτή η πλημμύρα, η μεγάλη που συνέβη και στην Καρδίτσα και στον Ομό Μαγνησίας εσάς. Mm-hmm. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι γνωρίζαμε το μέγεθος της πλημμύρας. Απλώς μας έδειχνε αυτή την ένδειξη με τον αριθμό 699. Το γεγονός ότι βγαίνει αυτή η ισοψηφία είναι ιδιαίτερος σημαντικό, διότι αποδεικνύει ότι η ελληνική γλώσσα δεν έχει μόνο μαθηματική δομή και νοημοσύνη, αλλά δείχνει να έχει και κάποια άλλα μεταφυσικά στοιχεία, τα οποία είναι οι γνώσεις της ροής των γεγονότων. Και ίσως αυτή η γνώση της ροής των γεγονότων να είναι η πιο μεγάλη αξία που μπορεί να έχει η ελληνική γλώσσα, και βεβαίως πάντοτε μέσα από το φαινόμενο της λεξαριθμικής ισοψηφίας, το οποίο βασίζεται στο μαθηματικό φαινόμενο των διαμερίσεων των αριθμών. Και μάλιστα οι διαμερίσεις των αριθμών, όπως έχουμε ξαναπεί σε προηγούμενη εκπομπή, είναι ένας κλάδος της θεωρίας των αριθμών, ιδιαίτερα δυσνόητος και ιδιαίτερα δύσκολος, αρκεί να αναφέρουμε ότι οι μαθηματικοί κουράστηκαν πάρα πολύ για να βρουν ένα τύπο ο οποίος δίνει το πλήθος των διαμερίσεων των αριθμών με απόλυτη ακρίβεια. Ναι. Και κατάφεραν να τελειοποιήσουν αυτόν τον τύπο μόλις το 2011, ενώ ο πρώτος τύπος είχε βγει τη δεκαετία του 70-80 από έναν άλλο μαθηματικό, και πραγματικά παρατήρησαν ότι αυτή η εκθετική αύξηση του πλήθους των διαμερίσεων των αριθμών διέπεται από συγκεκριμένα αριθμητικά μοτίβα, τα οποία έχουν σχέση και με τη θεωρία των fractals, mm-hmm. αλλά και με άλλες πολύ σημαντικές θεωρίες των μαθηματικών και ιδιαίτερα της θεωρίας των αριθμών. Για να εξηγήσουμε όμως τι είναι οι διαμερίσεις των αριθμών, θα πούμε ότι, για παράδειγμα, ο αριθμός 3 μπορεί να κατασκευαστεί σαν άθροισμα τριών μονάδων, δηλαδή 1 συν 1 συν 1, ή σαν άθροισμα του 2 και της μονάδας, 2 συν 1, ή σαν άθροισμα του 3 και του 0, 3 συν 0. Ναι. Επομένως, όλοι οι δυνατοί τρόποι που μπορεί να κατασκευαστεί ένας αριθμός μέσα από αθροίσματα των μερών του, συμπεριλαμβανομένου και του 0, αλλά ποτέ αρνητικών αριθμών, έτσι, είναι το πλήθος των διαμερίσεων, δηλαδή πόσες διαμερίσεις έχει ένας αριθμός. Άρα λέμε ότι οι διαμερίσεις που έχει ο αριθμός 3 είναι 3. Αν πάμε στις διαμερίσεις του 10 όμως, παρότι έχουμε μία αύξηση 7 μονάδων από το 3 μέχρι το 10, δεν έχουμε την ανάλογη αύξηση στο πλήθος των διαμερίσεων, αλλά έχουμε 42 διαμερίσεις. Δηλαδή για τον αριθμό 10 υπάρχουν 42 τρόποι για να τον κατασκευάσουμε. Mm-hmm. Ο πρώτος από αυτούς είναι οι 10 μονάδες. Ο τελευταίος είναι το 10 συν το 0. Ένας άλλος είναι το 1 συν 2 συν 3 συν 4, ο γνωστός σε όλους μας ως η Πυθαγόριος τετρακτής. Έτσι, αυτός ο τρόπος. Δηλαδή η πρώτη Πυθαγόριος τετρακτής, το άθροισμα
της μονάδος του 2, του 3 και του 4 mm-hmm. δεν είναι τίποτε άλλο παρά μία από τις διαμερίσεις του αριθμού 10 που είναι ακριβώς 42 mm-hmm. οι διαμερίσεις. Στο φαινόμενο λοιπόν των διαμερίσεων των αριθμών βασίζεται οποιαδήποτε λεξαριθμική ισοψηφία. Να αναφέρουμε μία θεμελιώδη ισοψηφία μεταξύ των λέξεων νόμος, αριθμός, μαθηματικά. Όλες αυτές οι λέξεις έχουν λεξάριθμο το 430. Ο τρόπος που παράγεται το 430 σαν άθροισμα από την κάθε λέξη όμως είναι διαφορετικός. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι αυτές οι τρεις λέξεις, όταν τα γράμματά τους γίνουν αριθμοί και προσθεθούν, αποτελούν τρεις διαφορετικές διαμερίσεις από τις πάρα πάρα πολλές διαμερίσεις που έχει ο αριθμός 430. Mm-hmm. Ο αριθμός 430 έχει περισσότερες διαμερίσεις από 3 εκατομμύρια. Έτσι, έχει πολύ περισσότερες. Δεν μπορώ να θυμάμαι τώρα ακριβώς το πλήθος των διαμερίσεων του αριθμού αυτού, αλλά το νούμερο είναι αστρονομικό των διαμερίσεων. Μάλιστα. Οι διαμερίσεις λοιπόν των αριθμών ναι. Δείχνουν πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα καταλάβει απλά ο κόσμος, αλλά εκεί πάνω βασίζεται το φαινόμενο της ισοψηφίας. Ναι. Είπε στην αρχή για το θέμα του Ντανιέλ ή Ντάνιελ, που στα ελληνικά είναι Δανιήλ ναι. και Ηλίας. Ηλίας. Ναι, ναι, είναι ακριβώς. Το όνομα Ηλίας έχει τον αριθμό 249, που είναι το ίδιο με το όνομα Μέγας. Έτσι, ενώ το όνομα Δανιήλ έχει πολύ μικρότερο αριθμό. Ξεκινάει από το Δαν που έχει τον αριθμό 55 και μετά έχεις το Ιώτα και το Ήτα 18 και το Λάμδα 48, οπότε έχεις 63 και 40-103. Είναι 103 το όνομα Δανιήλ, ενώ το όνομα Ντανιέλ είναι 446 όπως είπαμε, στα αγγλικά, έτσι άμα το πάρουμε με τα ελληνικά. Ενώ το όνομα Ηλίας έχει το 249 και ισοψηφεί με τη λέξη Μέγας. Mm-hmm. Μάλιστα. Λευτέρη, πολλές φορές έχω θέσει το ερώτημα ποιοι δίνουν αυτά τα ναι. ονόματα και επίσημα μας λέει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Νομίζω ότι τα ονόματα με βάση την ελληνική γλώσσα έχουν δυναμική, δηλαδή... Είπες κάτι πολύ σημαντικό. Είπες τη φράση «τα ονόματα». Ναι. Έχεις ακούσει το όνομα Αντισθένης. Το έχω ακούσει, ναι. Ο Αντισθένης ήταν ένας φιλόσοφος έτσι, της αρχαίας Ελλάδος, ο οποίος είπε «αρχή σοφίας ονομάτων επίσκεψης». Mm-hmm. Είπε δηλαδή ότι αν θέλουμε να πορευτούμε στην ατραπό που οδηγεί προς τη σοφία, θα πρέπει να επισκεφθούμε τα ονόματα και να τα αναλύσουμε και ετυμολογικά και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο μπορούμε να τα αναλύσουμε. Εμείς τα αναλύουμε και αριθμητικά, κυρίως αριθμητικά. Και εδώ πάμε να αποδείξουμε ότι η ελληνική γλώσσα γνωρίζει αυτή την ενέργεια του Αντισθένους, δηλαδή γνωρίζει τι ακριβώς είπε ο Αντισθένης και θα αναφέρουμε μία ισοψηφία που θα μας προκαλέσει μεγάλη κατάπληξη, έτσι, η οποία ποια είναι. Γράφουμε το όνομα Αντισθένης και παίρνουμε τον αριθμό 833. Εάν γράψουμε τη φράση «τα ονόματα», ναι. θα πάρουμε ακριβώς τον ίδιο αριθμό, 833, και έχουμε την καταπληκτική ισοψηφία Αντισθένης ίσον «τα ονόματα» ίσον 833. Και μάλιστα οι λέξεις ονόματα είναι με άρθρον, γιατί είναι «τα ονόματα», που σημαίνει ότι έχει ενεργοποιηθεί αυτό που ονομάζεται ονόματα. Και πώς ενεργοποιείται? Μέσα από τη μελέτη των ονομάτων, μέσα από την ετυμολογική ανάλυση και μέσα από την αριθμοσοφική ανάλυση και από οποιαδήποτε άλλη συχνοτική ή συμβολική ανάλυση που μπορεί να εξάγεται μέσα από τα ονόματα. Mm-hmm. Οπότε αποδεικνύουμε ότι ο Έλλην λόγος γνωρίζει και για τη δράση και για τη σκέψη και για αυτά που είπε ο Αντισθένης σχετικά με τα ονόματα με ακρίβεια 100%. Δεν υπάρχει κάτι που δεν το γνωρίζει. Υπάρχουν χιλιάδες ισοψηφίες πλέον, οι οποίες μας αποδεικνύουν ότι η ελληνική γλώσσα έχει απόλυτη γνώση για πράγματα τα οποία δεν φανταζόμαστε καν. Και το επειδή θέμα... υπάρχουν κάποιοι που έχουν απορίες mm. ή κάποιοι οι οποίοι δεν μπορούν να εννοήσουν αυτό το πράγμα ή κάποιοι οι οποίοι θέλουν να χλεβάζουν για χύψη λόγους αυτή την εργασία που κάνω, αποφάσισα πλέον μετά από τόσα χρόνια ερευνών να κάνω ένα σύγγραμμα, όχι βιβλίο, ένα σύγγραμμα σύντομο, γύρω στις 20-25-30 σελίδες, το οποίο θα έχει μαθηματική ανάλυση των πιθανοτήτων όλες αυτές οι ισοψηφίες να είναι τυχαίες.
και συνεργάζομαι με κάποιους επιστήμονες οι οποίοι ασχολούνται με, με τον προγραμματισμό ηλεκτρονικών υπολογιστών και με άλλους τομείς, ώστε να αποδείξουμε ότι η πληροφορία που παίρνουμε μέσα από την ελληνική γλώσσα, η οποία δεν είναι βεβαίως από το διαδικό σύστημα, από το 0 και το 1, αλλά από το δεκαδικό, γιατί έχουμε τα 10 ψηφία τα οποία χρησιμοποιούνται και έχουμε τις δυνάμεις του 10 στην αριθμοσοφία, δηλαδή έχουμε τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 9, έχουμε τους αριθμούς από το 10, 20, 30 μάλιστα, μέχρι και το 90 και μετά από το 100, 200, 300 και μέχρι και το 900. Λευτέρη, άρα εμείς έχουμε το δεκαδικό σύστημα, αλλά προσπαθούμε να αποδείξουμε, θα αποδείξουμε με ένα σύγγραμμα πλέον με μαθηματικά, ότι αυτά τα πράγματα έχουν επιστημονική βάση και δεν είναι αστεία. Θεωρείς ότι δίνουν τυχαία τα ονόματα από τη μετεωρολογική υπηρεσία? Όχι, θα το δημοσιεύσουμε σε ένα μεγάλο περιοδικό του εξωτερικού επιστημονικό. Ποιο είναι το κριτήριο τους? Για να το μάθει όλος ο κόσμος, για να πάψει πλέον η αμφισβήτηση και ο χλεβασμός. Διότι θα υπάρχει επιστημονική απόδειξη πλέον για αυτά τα πράγματα. Ποιο είναι το κριτήριο? Απόδειξη 100%. Ποιο είναι το κριτήριο που οι μετεωρολόγοι δίνουν αυτά τα ονόματα? Δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Δίνουν τα ονόματα αυτά κάποιοι, ας πούμε, συνεργάζονται, λέτε, επικοινωνούν και αποφασίζουν και δίνουν αυτά τα ονόματα. Μάλιστα. Το γεγονός όμως ότι αυτοί δίνουν τα χύψης ή τα ονόματα, το αναλαμβάνει ο λόγος να κάνει τους συσχετισμούς του και πάντα έχει να μας δώσει κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και αξιόλογο. Αυτή είναι η θαυμαστή ικανότητα του λόγου. Δηλαδή, είπε ο Μέγας Αλέξανδρος το F-Zin, είπε αυτή τη φράση. Παίρνουμε αυτή τη φράση όπως την είπε και τη λεξαριθμούμε. Και βρίσκουμε το 840. Γράφουμε τη φράση ο Μέγας Αλέξανδρος και βρίσκουμε ακριβώς τον ίδιο αριθμό. Γράφουμε τη φράση ο Μέγας Αλέξανδρος αποθνίσκει, παίρνουμε τον αριθμό 1293. Υπολογίζουμε το αριθμητικό άθροισμα της φράσεως η Βαβυλών και παίρνουμε πάλι το 1293. Εκεί όμως πέθανε ο Μέγας Αλέξανδρος. Όχι κάπου αλλού, αλλά εκεί. Πώς είναι δυνατόν να έχουμε μια γλώσσα η οποία να γνωρίζει τον τόπο θανάτου του Μεγάλου Αλεξάνδρου, να γνωρίζει πώς πέθανε ο Μέγας Αλέξανδρος, ποιος τον δολοφόνησε, τι δηλητήριο του έδωσε, πώς λέγεται το δηλητήριο που του έδωσε και γιατί το έκανε αυτό. Έτσι, όλα αυτά τα έχω αναφέρει στο βιβλίο μου «Η αλφαριθμητική ευφυΐα της ελληνικής γλώσσας» από το 2014. Ενώ στο προπροηγούμενο βιβλίο μου «Η λεξαριθμική νοημοσύνη της ελληνικής γλώσσας» που το είχα εκδώσει από τις 16 Φεβρουαρίου του 2010, είχα γράψει στη σελίδα 233 της πρώτης εκδόσεως που 850 άνθρωποι το είχαν αγοράσει πριν η κυρία Περιστέρη φτάσει στο σημείο εκεί που βρήκε το μεγάλο τύμβο, ότι θα βρεθεί ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου το Νοέμβριο του 2012. Βέβαια η κυρία Περιστέρη πήγε εκεί στις 15 Οκτωβρίου του 2012, άρα η πρόβλεψη έπεσε έξω για 15 μέρες. Και η πρόβλεψη αυτή έγινε 33 μήνες πριν πάει η κυρία Περιστέρη και αποκαλύψει ότι αποκάλυψε. Και αυτός είναι ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου και μη σας δουλεύουν ότι είναι αλλού. Αυτός είναι ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, δεν είναι πουθενά αλλού. Και υπάρχουν ντοκουμέντα, υπάρχουν αποδείξεις και ας μας πούν όλοι αυτοί που έβγαλαν το σκελετό από εκεί, που τον έβγαλαν νύχτα, πού βρίσκεται ο σκελετός και τι έριξε η ανάλυση DNA, όπως μας είχαν προσκεφθεί. Κανείς δεν μας είπε ποτέ πού είναι, πού πήγε και τι έριξε η ανάλυση. Μάλιστα. Άκουσες εσύ τίποτα? Ναι. Ας κάνουμε μια ειδική εκπομπή για το θέμα της Αμφίπολης κάποια στιγμή. Όποτε θέλεις. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Το όνομα Ηλίας. Ηλάια θες να πεις. Το όνομα Ηλίας. Έχει το συνθετικό ΙΛ μέσα. Ναι, φυσικά. Έχει το ΙΛ, το οποίο στη δωρική διάλεκτο γίνεται ΑΛ. Να. Το Α, που είναι το πρώτο γράμμα, σου λέει εφανερώθη ο ΑΛ, δηλαδή ο ΙΛ, δηλαδή το φως. Εφανερώθη το φως. Και έχεις ακούσει αυτό που λέγεται και γράφεται και γίνεται το φως. Αυτό το, η φράση και εγένετο πως περιγράφεται από τέσσερα γράμματα. Αλ, φα. Η φανέρωση του φωτός, που είναι ήλ, που είναι αλ, στη δωρική διάλεκτο. Και άμα κάνεις αναγραμματισμούς, το αλ θα το κάνεις λα και το φα θα το αφήσεις όπως είναι, βλέπεις και δύο μουσικές νότες. Για κοίταξε τις συχνότητές τους, να δεις τι σου λένε. Οι κώδικες που υπάρχουν στην ελληνική γλώσσα είναι από πολλές πλευρές, δεν είναι μονοπλευροί. Είναι πολύ βαθύ το θέμα. Δεν είναι καθόλου αστείο. Αλλά θέλει δεκαετίες για να μελετήσεις και να δεις πράγματα μέσα που κρύβονται. Και επειδή είδα ότι έχεις ενδιαφέρον να μάθεις τον αριθμό από το όνομα Κασελάκης, έτσι, εδώ και αρκετές ημέρες γνωρίζουμε ότι το όνομα αυτό έχει τον αριθμό 685. Εγώ δεν θα είμαι κριτής να κρίνω, απλώς θα αναφέρω ότι τον ίδιο αριθμό έχει και το όνομα Ιούδας.
Οπότε ας κρίνει μόνο στον κόσμο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για αυτό το θέμα. Μάλιστα. Ελευθέρη, δεν ξέρω αν θες να σχολιάσεις κάτι και εν ώψη των εκλογών, γιατί σε λίγο θα μπούμε στο Σάββατο, αντίστροφη μέτρηση για τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Έχουμε και το Γκασελάκι, όπως συζητήσαμε και στο τηλέφωνο πριν, να είναι το πρόσωπο πρωταγωνιστή σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής σκηνής. Γενικότερα, θες να κάνεις κάποιο σχόλιο τόσο για τον Γκασελάκι επιπλέον, όσο και για τις εκλογές Κυριακής? Όχι, δεν έχω να κάνω κάποιο σχόλιο ούτε για το ένα ούτε για το άλλο. Απλώς θα προτιμήσω να πω, να μάθει όλος ο κόσμος τι σημαίνει Σάββατον και τι σημαίνει Κυριακή. Είναι ανώτερο αυτό παρά να ασχοληθούμε με τα άλλα δύο. Το Σάββατον προέρχεται από την φράση εις Άββατον, δηλαδή ότι αφού ο Θεός ολοκλήρωσε τη δημιουργία μέχρι την έκτη ημέρα που είναι η Παρασκευή, που έκανε την Παρασκευή του ανθρώπου, γι' αυτό και λέγεται Παρασκευή και δεν λέγεται έκτη, γιατί προηγουμένως είναι η Πέμπτη, άρα θα έπρεπε να λέγεται έκτη. Λέει την δε έκτην ημέρα επίησεν άνθρωπον, δηλαδή παρασκεύασεν άνθρωπον και έδωκεν αυτό πνοήν ζωής. Παίρνεις την λέξη Παρασκευή, σου βγάζει 815. Παίρνεις τη λέξη ζωή, σου βγάζει πάλι 815. Προσθέτεις το 8 και το 15, παίρνεις το 23, που είναι πρώτος αριθμός. Τι είναι όμως το 23 εδώ? Είναι τα ζεύγη των χρωμοσωμάτων του κάθε ανθρωπίνου κυττάρου. Άρα και εδώ πέφτει μέσα σε αυτά που σου λέει. Πηγαίνεις λοιπόν στο Σάββατον, που προέρχεται από τη φράση εις Άββατον. Ολοκληρώνοντας λοιπόν ο Θεός την δημιουργία, μετέβει εις Άββατον δια των άνθρωπων τόπον. Τι θέλει να σου πει? Μήπως πήγε κάπου που επειδή είναι πολύ μακριά δεν μπορεί να πάει ο άνθρωπος? Όχι, δεν εννοεί αυτό. Εννοεί ότι έφυγε από το χώρο των τριών διαστάσεων, το χώρο που ζούμε δηλαδή, από το σπηλαιόν. Η λέξη σπηλαιόν έχει τρεις συλλαβές. Μία συλλαβή αντιστοιχεί σε κάθε μία από τις τρεις διαστάσεις χύψης ή τα μήκος πλάτος ύψος, και πήγε στον κόσμο των τεσσάρων διαστάσεων. Και όποιος είναι σε ένα κόσμο που έχει μία διάσταση τουλάχιστον περισσότερη από τις διαστάσεις που έχουμε εμείς, έχει απόλυτη εξουσία επάνω μας. Όταν λέμε απόλυτη, 100% μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Γιατί εμείς είμαστε εγκλωβισμένοι στον κόσμο των τριών, ενώ εκείνος μπορεί να κινηθεί σε μία διάσταση περισσότερη από ό,τι κινούμεθα εμείς. Φαντάσου να κοίταξε το τραπέζι, κοίταξε ένα τραπέζι που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή και έχει δύο διαστάσεις, τη Χ και την Ψ, δηλαδή έχει μόνο μήκος και πλάτος, δεν έχει ύψος, έτσι. Αν φανταστείς τα όντα αυτά που βρίσκονται εκεί μέσα, στην επιπεδοχώρα δηλαδή, αν μία σφαίρα βυθιστεί, μία φωτοσφαίρα βυθιστεί στο δικό τους κόσμο, θα βλέπουν ένα κύκλο του οποίου η διάμετρος θα μεγαλώνει συνέχεια μέχρι να βυθιστεί κατά το ίμιση αυτή η σφαίρα. Και όταν αρχίσει να βυθίζεται πιο πολύ, θα βλέπουν ένα κύκλο που θα μειώνεται η διάμετρος του μέχρι που θα γίνει σημείο και θα χαθεί. Δηλαδή αυτά τα όντα μπορούν να βλέπουν μόνο τον κύκλο από τη σφαίρα. Ναι. Φαντάσου λοιπόν τι εξουσία έχεις εσύ επάνω στον κόσμο των δύο διαστάσεων και αυτά τα όντα δεν μπορούν καν να σε δουν. Γι' αυτό και εμείς δεν μπορούμε να δούμε το Θεό, γιατί είναι στον κόσμο των τεσσάρων διαστάσεων και δεν είναι τυχαίο που στα αγγλικά λέγεται God, γιατί έχει το Go και το D. Το Go σημαίνει πηγαίνω και το D είναι το Δέλτα στον κόσμο των τεσσάρων διαστάσεων. A, B, C, D. Έτσι. Άρα δεν λέγεται τυχαία Σάββατον, ότι μετέβει εις Άββατον δια των άνθρωπων τόπων. Εκεί που δεν μπορεί να βαδίσει, εκεί που δεν μπορεί να είναι, δεν μπορεί να βρίσκεται ο άνθρωπος, διότι είναι εγκλωβισμένος στον πλατωνικό σπηλαιόν. Αυτά είναι θέματα για να αναλύουμε και όχι τι θα γίνει στις εκλογές, που ό,τι και να γίνει στις εκλογές, βλέπουμε ότι η εξέλιξη δεν είναι αυτή που θα επιθυμούσαμε. Γιατί βλέπουμε ότι τα πράγματα δυστυχώς αντί να βελτιώνονται πηγαίνουν στην αντίστροφη πορεία. Τα έχουμε πει αυτά και στο παρελθόν. Βλέπουμε τα δάση να καίγονται, βλέπουμε τόσα πράγματα τα οποία είναι άσχημα, δεν βλέπουμε κάτι να βελτιώνεται. Ακούμε υποσχέσεις, ακούμε θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε το άλλο, αλλά δυστυχώς μένουν έτσι. Μένουν εκεί. Τα έργα που είναι. Πού είναι τα προληπτικά έργα που θα έπρεπε να έχουν κάνει για να αποφευχθούν όλες αυτές οι πλημμύρες που γίνανε? Πού είναι τα αεροπλάνα που θα έπρεπε να έχουν για να προλάβουν να σβήσουν τις φωτιές? Όλα αυτά έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και πάνω από 10 χρόνια. Όχι να μιλάμε τώρα για αυτά τα πράγματα. Αν τα κάνουν αυτά, τους αξίζει υποστήριξη. Όσο όμως τα αφήνουν αυτά και καταστρέφεται το περιβάλλον, δεν μπορούμε να πούμε κάτι θετικό. Μακάρι από εδώ και πέρα με αυτά που συζητάμε να αρχίσουν να ενδιαφέρονται περισσότερο για το περιβάλλον. Μακάρι, αυτό περιμένουμε. Μάλιστα.
Λευτέρη, για τον Κασελάκη, τι άλλο μπορούμε να πούμε γενικότερα, γιατί δεν ξέρω αν μπορείς να μας δώσεις τώρα εντάχει, βέβαια δεν το είχαμε προγραμματίσει. Κοίταξε, αυτό που σου είπα νομίζω λέει πάρα πολλά. Ναι. Έτσι, αυτό που σου είπα λέει πάρα πολλά. Αλλά πέρα από το θέμα της απόδοσης ενός σχετικού πλαισίου με βάση το όνομα και τους αριθμούς, γενικότερα ως πολίτης, γιατί είσαι ευαισθητοποιημένος γενικότερα και για την πολιτική στην Ελλάδα, γιατί είσαι και εσύ ένας άνθρωπος με παιδεία αρχαιοελληνική. Πώς το βλέπεις γενικότερα πρόσωπα που έρχονται ουρανοκατέβατα στην πολιτική και πέφτουν πάνω τους όλους? Δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποια εμπιστοσύνη για τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Είχα πει τη γνώμη μου και για τον Τσίπρα και σας είχα προειδοποιήσει όλους και σας είχα πει, σας λέει, η ελπίδα έρχεται, αλλά εννοεί η λεπίδα έρχεται και θα μας ξυρίσει ΣΥΡΙΖΑ. Και το είδα αυτό το σλόγγαν πάνω σε μπαλόνια 6 μήνες μετά από τότε που το είχα πει και δικαιώθηκα πλήρως. Ναι. Με ρωτήσανε και έγραψα στο Facebook στη σελίδα μου, ποια θα είναι τα ποσοστά για το ναι και το όχι, τι θα ψηφίσει ο ελληνικός λαός στο δημοψήφισμα. Βρήκα τα ποσοστά, ειλικρινά, με πολύ μεγάλη ακρίβεια, αλλά αυτά που βρήκα ήταν αντίθετα από αυτά τα οποία είχε ο ελληνικός λαός ψηφίσει. Όμως, πολύ σύντομα ο κύριος Τσίπρας τα άλλαξε, έκανε την τούμπα και τελικά δικαιώθηκα. Δηλαδή αυτά που μου έδειξε ο λόγος, αυτά έγιναν. Γι' αυτό το όνομα Τσίπρας έχει τον ίδιο αριθμό με τη λέξη τούμπα και ο αριθμός είναι 8-9-1 με όμικρον γιώτα, έτσι, οι τρομαγμένοι άνθρωποι. Ίσον επικίνδυνο. Όλα αυτά ίσον προληπτικά. Τα προληπτικά μέτρα που δεν πάρθηκαν. Όλα αυτά βγάζουν το 699. Οπότε βλέπεις ότι όλα αυτά δένουν με ένα πολύ όμορφο τρόπο, σαν λογική συναρμογή, αλλά με άσχημες συνέπειες, τις οποίες τις είδαμε. Ξέρεις, έκανε ένα live πριν από λίγες ημέρες με έρευνες συνωμοσιολόγων στο Μαρόκο και όχι μόνο, οι οποίοι βρήκαν συσχετισμούς με βάση τους αριθμούς σε σχέση με την εκδήλωση του σεισμού στο Μαρόκο τις προάλλες που εμφανίστηκαν κάποια περίεργα αντικείμενα και είπαν ότι η λεξαριθμική θεώρηση των πραγμάτων με βάση την γαματρία, δηλαδή ελληνικά γράμματα και αριθμοί, δίνει ότι μόνο τυχαίως δεν ήταν ο σεισμός εκεί. Δηλαδή ότι ίσως κάποιοι να έχουν βάλει το χέρι τους μέσω της τεχνολογίας τροποποίησης του καιρού ή γενικότερα. Δεν έχουν άδικο για αυτό που λένε. Πώς? Έτσι, εγώ έχω κάνει έρευνα. Έχω κάνει έρευνα ακόμη και για το σύστημα VAN που έχει δημιουργήσει ο κύριος Βαρότσος. Αλλά το σύστημα VAN είναι μεν δημιουργία του Παναγιώτη Βαρότσου, αλλά έχουν εμπλακεί και άλλοι δύο επιστήμονες, ο Αλεξόπουλος και ο Νομικός. Οπότε τα αρχικά τους, το Α και το Ν, μαζί με το Β του κυρίου Βαρότσου, φτιάχνουν τη λέξη, το ακρόνιμο, δηλαδή VAN. Και έχω δημοσιεύσει κάποια πολύ εντυπωσιακά ισοψηφικά συμπεράσματα στο βιβλίο μου το 5ο, με τίτλο «Η προβλεπτικότητα της ελληνικής γλώσσης». Εκεί είναι αυτές οι δημοσιεύσεις που αναφέρω και πράγματα και για το σεισμό και μάλιστα αναφέρω και την ισοψηφία η οποία λέει «Το CERN ίσον σεισμός», την οποία δεν μπορούσα να την εξηγήσω καλά το 2008 που είχα εκδώσει αυτό το βιβλίο, αλλά μελετώντας επιστημονικά δημοσιεύματα κατάφερα να την εξηγήσω και αυτή η ισοψηφία λέει ότι η φράση «το CERN» που περιέχει το άρθρο, το άρθρο το τάφο όμικρον, δείχνει την ενεργοποίηση, τη λειτουργία δηλαδή αυτού του επιταχυντή και έχουμε την ισοψηφία με τη λέξη «σεισμός» και υπάρχουν επιστημονικά συγγράμματα και αποδεικτικά στοιχεία ότι η λειτουργία του CERN έχει δημιουργήσει πολύ περισσότερους σεισμούς στον πλανήτη μας από ό,τι είχαμε πριν τη λειτουργία του συγκεκριμένου επιταχυντή. Άρα η ισοψηφία αυτή με τον αριθμό 725 επιβεβαιώθηκε πλήρως και εξηγήθηκε και έχει και επιστημονική τεκμηρίωση. Είναι πολλά τα θέματα όπως βλέπεις που μπορούμε να κάνουμε, αλλά το θέμα είναι ότι ο χρόνος αυτή τη στιγμή με πιέζει και έχω αναλάβει και μία άλλη αποστολή την οποία δεν θέλω να την αποκαλύψω ακόμη, την αφήνω για μετά από αρκετούς μήνες, η οποία είναι επίπονη και πολύ βαριά, ναι. Και δεν έχω το χρόνο και τις δυνάμεις που είχα κάποτε, γιατί υπάρχουν ενεργειακές απαιτήσεις για αυτή την αποστολή που είναι πολύ μεγάλες. Και τα πράγματα δεν είναι όπως ήταν πριν. Αλλά θα τα λέμε όταν μπορώ, θα τα λέμε. Μάλιστα, Λευτέρη, θα κρατήσουμε 3 λεπτάκια ακόμα μόνο. Ναι. Δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε κάτι, όπως είπα, και για άλλα θέματα της πολιτικής σκηνής. Δηλαδή, μας είχες πει και σε κάποιες εκπομπές πριν από λίγους μήνες για το Μητσοτάκη, για τον Ερντογάν, κάποια πράγματα. Έχεις βάλει. Ναι, σας είχα πει ότι θα γίνουν διπλές εκλογές και ότι στις δεύτερες εκλογές θα κριθεί το αποτέλεσμα. Θυμάσαι που το είχαμε κάνει αυτό. Γιατί κάποιοι μιλούσαν και για τριπλές εκλογές, ότι ούτε στις διπλές θα κριθεί. Τελικά όλοι αυτοί έκαναν λάθος.
Αυτό βέβαια που μας εντυπωσίασε πολύ στα αποτελέσματα των εκλογών ήταν τα πολύ μεγάλα ποσοστά που πήρε η Νέα Δημοκρατία. Έτσι. Είναι γεγονός ότι δεν τα περιμέναμε τόσο μεγάλα ποσοστά. Ναι. Γενικότερα για τη σκακέρα της γεωπολιτικής, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Δεν ξέρω, μπορεί να εκμεύσει. Είπες μία λέξη κλειδί, είπες τη λέξη γεωπολιτική. Μόνο αυτή η λέξη έχει τον αριθμό 1336. Τον ίδιο αριθμό έχει και οι φράσεις «όλα θα γίνουν ξαφνικά». Μιλάει για κάποια ξαφνικά γεγονότα που θα γίνουν. Άρα έχει την ισοψηφία «όλα θα γίνουν ξαφνικά» ίσον γεωπολιτική. Ίσον ο προφήτης. Ακόμη και αν πάρεις τη φράση «ο προφήτης», έχεις πάλι το 1336. Αλλά υπάρχει και μια άλλη φράση που είναι σημαντική, «εις την Πελοπόννησον». Mm. Σου λέει για κάτι γεγονότα που θα συμβούν στην Πελοπόννησο. «Εις την Πελοπόννησον» βγάζει πάλι το 1336. Και ξεκινάει με το 13 και μετά έχει το 3 και το 6. Το 3 και το 6 σου κάνει 9 και αν το προσθέσεις αυτό στο 13 παίρνεις το 22, που είναι ένας από τους πιο επικίνδυνους αριθμούς, ίσως ο πιο επικίνδυνος. Σου μιλάει δηλαδή για κάποια επικινδυνότητα εδώ. Άρα η λέξη γεωπολιτική διακατέχεται και χαρακτηρίζεται από κάποια επικινδυνότητα. Λευτέρη, δεν είναι μια απλή λέξη, ναι. Για να σε αποδεσμεύσουμε σε 3 λεπτάκια, όπως είπαμε, μέχρι παραπέντε θα έχουμε κλείσει, γιατί ξέρω ότι έχεις δουλειά και σε ευχαριστώ θερμά που ανταποκρίθηκες παρότι σε πήρα τελευταία στιγμή. Ρωτάει ο κόσμος και μας είχες πει πέρυσι και έπεσες μέσα ότι το 2023 θα έχει δυσκολία. Δηλαδή, οι αριθμοί. Εμείς τώρα δεν κάνουμε αστρολογία. Εσύ μέσω της νοημοσύνης. Δεν την υποτιμούμε την αστρολογία. Μέσω της νοημοσύνης της ελληνικής γλώσσης όμως. Εμείς προσπαθούμε αυτό να κάνουμε, ναι. Ναι, δηλαδή ουσιαστικά είσαι ο μοναδικός που έχει αποδείξει ότι η ελληνική γλώσσα είναι ένα προϊόν με νοημοσύνη. Είναι κάτι που έχει νοημοσύνη, αλλά μπορεί να γνωρίζει και τη ροή των γεγονότων, όπως αποδεικνύεται. Αρκεί να δώσεις τις σωστές φράσεις. Πρέπει να βρεις τις σωστές φράσεις. Αν δεν βρεις τις σωστές φράσεις με τον κατάλληλο, με τον σωστό τρόπο, δεν θα σου δώσει τα σωστά αποτελέσματα. Mm-hmm. Πρέπει να ξέρεις πώς λειτουργούν οι αλγόριθμοι Α και Β. Αν δεν γνωρίζεις, θα τα κάνεις όλα μαντάρα και θα πάρεις λάθος αποτελέσματα. Δεν είναι απλό το θέμα αυτό. Πρέπει να ξέρεις θεωρία διαμερίσεων, των περιορισμένων διαμερίσεων των αριθμών. Είναι πολύ ανώτερα πράγματα αυτά. Είναι μαθηματικά, είναι θεωρία αριθμών, δεν είναι κάτι αστείο. Ναι. Βλέπεις ότι γενικότερα μέσα από τις λέξεις αποκωδικοποιείται πως θα είναι οι επόμενοι μήνες, θα χαρακτηρίζονται από δυσκολία επίσης. Είναι τόσο ρευστό το μέλλον, όπως έχουμε πει, είναι χαοτικών φαινόμενων το μέλλον. Δηλαδή από πολύ μικρές αλλαγές κάποιων αποφάσεων που παίρνουν κάποιοι άνθρωποι, ακόμη και εμείς, έχουμε τεράστιες μεταβολές στο μέλλον. Γι' αυτό πρέπει να θυμόμαστε πάντα αυτή τη φράση. Οι σκέψεις που κάνουμε τώρα και οι αλλαγές των σκέψεων και οι τροποποιημένες σκέψεις αλλάζουν πάρα πολύ το μέλλον. Γι' αυτό το ζουμί, η ουσία δηλαδή, είναι η εξής. Οι λογισμοί καθορίζουν τη ζωή μας. Ό,τι σκεφτόμαστε, επειδή οι σκέψεις είναι ενέργεια και υλοποιούνται οι σκεπτομορφές που εκπέμπονται από το συλλογικό ασυνείδητο και μπορούν να ανιχνευθούν και από τις γεννήτριες λευκού θορύβου και από εκεί βγαίνουν πολλά επιστημονικά συμπεράσματα, πρέπει να θυμόμαστε ότι οι σκέψεις είναι ενέργεια, οπότε ό,τι σκεφτόμαστε καθορίζει το μέλλον. Ό,τι αλλαγές αποφάσεων μικρές γίνονται μπορεί να αλλάξει πάρα πολύ το μέλλον. Μάλιστα. Τελευταίο ερώτημα, γιατί υπάρχουν και άλλα ερωτήματα. Κάποιοι ρωτάνε για τον Κασιδιάρη. Φίλες και φίλοι, τώρα δεν μπορούμε να τα απαντήσουμε αυτά, γιατί ο Λευτέρης μας είπε, θα τον είχαμε για μισή ώρα, γιατί έχει δουλειά μετά ο άνθρωπος. Ένα λεπτό και τον αποδεσμεύουμε. Έχετε και άλλα ερωτήματα, κρατήστε τα για εκπομπή στο μέλλον. Θα ξεκινήσουμε πρώτο Θεός το άλλο Σάββατο και τις τηλεοπτικές εκπομπές, όταν έχουμε ξανά και τηλεοπτικά με περισσότερο χρόνο. Τελευταίο ερώτημα του Animal Instruments. Υπάρχει περίπτωση η ελληνική γλώσσα να έχει εποπτεία του χωρόχρονου? Αυτό είναι σίγουρο. Είναι σίγουρο. Mm-hmm. Θα έρθω κάποια στιγμή στο Βόλο να κάνουμε μια τηλεοπτική εκπομπή, η οποία θα γίνει με επιστημονική βάση και θα αναλύουμε ποιες είναι οι πιθανότητες να συμβαίνει αυτό, ποιες είναι οι πιθανότητες να συμβαίνει αυτό μαζί με εκείνο και μαζί με εκείνο, για να δει όλος ο κόσμος επιστημονικά, με επιστημονική τεκμηρίωση, ποιες είναι. Και να μπορεί να γνωρίζει ποιες είναι. Οπότε μετά ο καθένας θα βγάλει τα συμπεράσματά του, τα οποία θα είναι επιστημονικά τεκμηριωμένα. Δεν θα είναι αυθαίρετα. Μάλιστα. Λοιπόν, Λευτέρη, σε ευχαριστώ θερμά. Και θα πούμε πολύ σημαντικά πράγματα, θα δείξουμε εικόνες, γιατί ο κόσμος πρέπει να βλέπει και εικόνες. Ο κόσμος δεν έχει την εμπειρία και τη δική μου την ευφυΐα για να μπορεί να καταλάβει αυτά τα πράγματα τόσο απλά. Ενώ αν του δείξεις εικόνες και του τα εξηγήσεις,
σίγουρα θα καταλάβει πολύ περισσότερα. Και είναι άδικο να μην καταλαβαίνουν όλοι αυτοί που μας παρακολουθούν περισσότερο από ό,τι πρέπει. Από ό,τι καταλαβαίνουν τώρα δηλαδή. Ναι, αυτό θέλω να πω. Μάλιστα. Λευτέρη, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Καλό ξημέρωμα. Θα μιλήσουμε ξανά. Καληνύχτα, καληνύχτα. Καληνύχτα βγάζει 1410 και έχει τον ίδιο αριθμό με τη φράση φυσική αρμονία. Κοιμόμαστε για να είμαστε σε αρμονία με τη φύση αύριο. Καλό βράδυ.